Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Θα παρακολουθήσετε σε μαγνητοσκόπηση τον αγώνα της ένατης αγωνιστικής Α2 μπάσκετ μεταξύ του Αρκαδικού και της Καβάλας. Ο αγώνας μόλις ξεκίνησε, ο Αρκαδικός κέρδισε τον τζάμπολ και έχει την πρώτη κατοχή. Ο Γιαννουλάκος με την μπάλα στα χέρια, στον Καραμαλέκο. Την επιστρέφει στο Γιαννουλάκο, ξαναλάζει με τον Καραμαλέκο. Ο Γιαννουλάκος κοντά στο καλάθι. Αστοχή όμως το rebound από την ομάδα της Καβάλας. Η Καβάλα προσπαθεί να γυρίσει την μπάλα. Ο Καραποστόλου έχει την κατοχή. Το τρίποντο είναι άστοχο. Ο Γιαννουλάκος μαζεύει το rebound. Χάνει όμως την μπάλα. Η ομάδα της Καβάλας μετά το επιθετικό rebound προσπαθεί να εκδηλώσει επίθεση. Και το καλάθι 2-0, 0-2 καλύτερα. Προηγείται η Καβάλα στο πρώτο λεπτό. Για την πεντάδα του Αρκαδικού με Καραμαλέγκο, Πόπαντης, Κοψάφτη, Γιαννουλάκο και Σάκοτα. Ο Κοψάφτης από τη γωνία σουτάρει για 3, αστοχή. Η μπάλα στην Καβάλα. Έξυπνα ο Καραμαλέκος κάνει το φάουλ προκειμένου να ανακόψει τον ευθυνδιασμό της Καβάλας. Για την ομάδα της Καβάλας, στον άσο, playmaker, ο Καλαϊτζίδης. Στο 2 ο Καραποστόλου, ο οποίος έχει και την μπάλα. Στο 5 ο Σέρβος, ο ξένος της ομάδας της Καβάλας. Ενώ εδώ έχουμε ένα τρίποντο από τον Κοψάφτη, ο οποίος κάνει το 3-2 στο μάτς. Ο Αρκαδικός ξεκίνησε με 2 άστοχα σούτ, όμως πέτυχε το τρίποντο και προηγείται με 3-2. Έχουμε τώρα μια καλή άμυνα από τον Αρκαδικό που ανάγκασε σε βήματα τους παίχτες της Καβάλας, οπότε η κατοχή επιστρέφει στην ομάδα του Αρκαδικού. Ο Γιαννουλάκος με την μπάλα στον Σάκοτα, ο οποίος ψάχνει τον Καραμαλέκο για να οργανώσει την επίθεση του Αρκαδικού. Ο Πόπαντης με την μπάλα. Ο Σάκοτα σουτάρει και ευστοχή. 5-2 για την ομάδα του Αρκαδικού. Πρόκειται, όπως είπαμε, για την ένατη αγωνιστική της Α2 μπάσκετ ανδρών. Οι δύο ομάδες, η ομάδα της Καβάλας και η ομάδα του Αρκαδικού, βρίσκονται πολύ κοντά στη βαθμολογία. Η Καβάλα έχει 13 βαθμούς πριν το ξεκίνημα του σημερινού μάτς, ενώ ο Αρκαδικός βρίσκεται μία θέση από κάτω στους 12 βαθμούς. Ο Αρκαδικός προέρχεται από 2 σερί νίκες, ενώ η Καβάλα προέρχεται από 3 σερί νίκες. Η Καβάλα ευστοχεί τώρα σε ένα τρίποντο και κάνει το σκορ 5-5. Έχουμε την πρώτη ισοπαλία. Όπως ξεκίνησε το μάτς, έτσι είναι πιθανός και να προχωρήσει. Εφόσον οι δύο ομάδες βρίσκονται στην ίδια βαθμολογική θέση, το παιχνίδι προβλέπεται ότι θα είναι ντέρμπι μέχρι το τελευταίο λεπτό. Εμείς βεβαίως ευχόμεθα ο Αρκαδικός να είναι νικητής. Στα χέρια του Καλατζίδη μπάλα, η Καβάλα οργανώνει την καινούργια επίθεσή της. Λέγαμε πριν ότι η Καβάλα έχει 3 σερί νίκες. Μετά την αλλαγή προπονητή έχει ωφεληθεί από αυτήν την αλλαγή και έχει κάνει ένα σερί που την έχει ανεβάσει στη βαθμολογία. Και ενώ τώρα κάνει το σκορ 5-7.
Για τον Αρκαδικό, στο Playmaker, στον Άσο οργανώνει ο Καραμαλέκος με θητεία και στον Παναθηναϊκό. Ένα νέο παιδί, εξελίξιμο, το οποίο θα προσφέρει πάρα πολύ στον Αρκαδικό και ήδη προσφέρει. Ο Αρκαδικός θα στοχίσει στην τελευταία του επίθεση. Η μπάλα και πάλι στην Καβάλα για μια καινούργια επίθεση. Ο Καλατζίδης με την μπάλα. Στις αλλαγές έχει βρεθεί με υψηλότερο παίχτη. Η μπάλα πήγε στο ψηλό της Καβάλας, αλλά σφυρίχτηκε 3 δευτερόλεπτα μέσα στη ρακέτα του Αρκαδικού. Οπότε η κατοχή αλλάζει και η μπάλα είναι και πάλι για τον Αρκαδικό. Πρέπει να πούμε ότι η ομάδα της Καβάλας είναι μια ομάδα με μεγάλη εμπειρία. Έχει παίχτες οι οποίοι έχουν χρόνια αγωνιστεί στα παρκέ της Α1 και το ρόστερ της γενικώς είναι πλούσιο και πλήρες και ήταν στην αρχή της χρονιάς μία από τις ομάδες οι οποίες θα πρωταγωνιστούσαν. Η μπάλα είναι ξανά για την Καβάλα. Το παιχνίδι έχει ξεκινήσει και από τις δύο ομάδες λίγο νευρικά με πολλά άστοχα σουτ. Ο Αρκαδικός στο σημερινό παιχνίδι θα πρέπει να χρησιμοποιήσει την καλή του άμυνα. Είναι η τρίτη καλύτερη άμυνα στην Α2 και είναι ένα από τα όπλα μαζί με τον κόσμο του και την έδρα του στα οποία θα πρέπει να στηριχτεί. Καλαϊτζίδης με την μπάλα για την Καβάλα. Καλαϊτζίδης και ο Μπόγιαν, ο σέντερ της Καβάλας, ευστοχεί σε ένα σούτ από μέση απόσταση. Για τον Αρκαδικό κατεβάζει την μπάλα ο Γκόβας, ο οποίος έγινε αλλαγή. Ήρθε από τον πάγκο προκειμένου να βοηθήσει και αυτό στην οργάνωση της ομάδας. Ο Γκόβας με την μπάλα σουτάρει από μέση απόσταση και ευστοχεί. Μετά από μια περιπέτεια η μπάλα μπήκε στο καλάθι, οπότε ο Αρκαδικός μειώνει στο 7-9. Η πιεστική άμυνα της Καβάλας δείχνει ότι ο Αρκαδικός τελειώνει τις επιθέσεις στα τελευταία δευτερόλεπτα, κυριολεκτικά. Και η ομάδα της Καβάλας δείχνει ότι προσπαθεί να παίζει χαμηλά στο ρακέτα τον Αρκαδικό παρά το ύψος του Γιαννουλάκου. Προσπαθεί δηλαδή να κλείσει τους διαδρόμους από κάτω και τουλάχιστον στην αρχή του παιχνιδιού να αφήσει τα σουτ. Και όντως ο Αρκαδικός δεν το έχει εκμεταλλευτεί αυτό. Έχει κάνει κάποια ελεύθερα σουτ, όμως δεν είναι ιδιαίτερα εύστοχος στο ξεκίνημα. Μια καλή άμυνα εδώ από τον Αρκαδικό. Ανάγκασε ένα μακρινό σούτ από το σέντερ της ομάδας της Καβάλας και τώρα ο Κοψάφτης στο Γιαννουλάκο χαμηλά. Ο οποίος παίζει με πλάτη στο καλάθι, γυρνάει, αλλά ο διαιτητής είδε βήματα. Έχουμε μια αλλαγή για την Καβάλα. Βγαίνει ο Καλαϊτζίδης και εισέρχεται στο παιχνίδι ο Κατσαρές. Ένας πολύ γνωστός παίκτης με μεγάλη θητεία στα γήπεδα της Α1 κατηγορίας. 4 λεπτά πριν τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου και το σκορ είναι 7-9 υπέρ της ομάδας Καβάλας. Ο Καλαμπάκας με την μπάλα κάνει τον μπάσιμο και θα πάρει το φάουλ από τον Γιαννουλάκο. Θα εκτελέσει 2 βολές καθώς η προσπάθειά του για μπάσιμο ανακόπηκε με φάουλ. 4 ομαδικά φάουλ για την ομάδα του Αρκαδικού, κανένα για την ομάδα της Καβάλας. Στα 6 λεπτά που έχουμε αγωνιστεί. Και ο Καλαμπάκας βολές. Η πρώτη είναι εύστοχη. 7-10 το σκορ. Εύστοχη και η δεύτερη, 7-11. Η μπάλα στα χέρια του Γκόβα για να οργανώσει την καινούργια επίθεση του Αρκαδικού. Τον πιέζει ο Κατσαρές. Ο Πόπαντιτς βγαίνει από τα screen και προσπαθεί να απειλήσει το καλάθι της Καβάλας. Ο Κοψάφτης με την μπάλα αυτή τη στιγμή. Στον Γκόβα, ο οποίος το για 3. Είναι άστοχος, ο Σάκο τα παλεύει για το rebound, όμως δεν είναι κάποιος κοντά του και η Καβάλα προσπαθεί να τρέξει τον ευθυνδιασμό. Ο Αγγελακόπουλος ευστοχεί σε δευτερεύουσα επίθεση
και αμέσως ο Γιάννης Καστρίτης με το σκορ να είναι στο 7-13, καλή time out. Αρκετά άστοχη η ομάδα του Αρκαδικού στα πρώτα λεπτά του αγώνα. Δεν χρειάζεται όμως να υπάρχει νευρικότητα. Είναι σίγουρο ότι οι παίχτες του Αρκαδικού θα βρουν τα πατήματά τους και το σούτ τους, θα ζεσταθούν όπως λέμε. Στον πάγκο του Αρκαδικού βλέπουμε να στέκεται και όρθιος ο βοηθός προπονητής του Γιάννη Καστρίτη, ο Μπάμπης ο Αλεξόπουλος, μετά από το ατύχημα που είχε πριν λίγους μήνες, και σιγά σιγά επανέρχεται και αυτός μαζί με τα παιδιά χρόνια. Δυστυχώς φέτος σε πολλά μάτς, σε πολλές προπονήσεις υπάρχουν διάφορες ατυχίες που έχουν προκαλέσει διάφορους τραυματισμούς σε παίχτες του Αρκαδικού. Βεβαίως μια ομάδα προκειμένου να έχει έναν αγωνιστικό ρυθμό χρειάζεται όλους τους παίχτες. Γίνεται φοβερή δουλειά από όλο το επιτελείο και ο Αρκαδικός έχει και φέτος μια πολύ καλή παρουσία στα γήπεδα της Α2. Όσο περνάει ο καιρός, είναι δεδομένο ότι αυτή η καινούργια ομάδα του Αρκαδικού, η νέα ομάδα του Αρκαδικού, θα δένει ακόμα περισσότερο, θα βρίσκει ακόμα μεγαλύτερη χημεία και θα πετυχαίνει συνεχόμενες νίκες. Ξεκίνησε το παιχνίδι μετά το time out. Η μπάλα στον Πάνου, στον Κόβα, ο οποίος παίρνει το φάουλ από τον Κατσαρέ, που από τη στιγμή που μπήκε στον αγώνα προσπαθεί να πιέσει τον Κόβα, να σπάσει την οργάνωση του Αρκαδικού, και δεν θα ήταν περίεργο να πούμε ότι, υπερβολικό να πούμε, ότι παίζει στα όρια του φάουλ. Στην προηγούμενη περίπτωση το φάουλ σφυρίχτηκε. Ο Γκόβας με την μπάλα προσπαθεί να οργανώσει την επίθεση. Πόπαντιτς και Γκόβας. Γκόβας σουτάρει από μακριά γιατί τελείωνε η επίθεση και πετυχαίνει το καλάθι. Πρώτο τρίποντο για τον Αρκαδικό. Ήταν το πρώτο τρίποντο του Γκόβα, το δεύτερο του Αρκαδικού στο μάτς, και θα πρέπει ο Αρκαδικός να ευστοχίσει, γιατί όπως βλέπουμε η Καβάλα αφήνει αρκετά ελεύθερα σουτ. Πόπαντιτς με την μπάλα μετά το airball στον κοψάφτη. Τελευταία στιγμή ο Κατσαρές ανακόπτει την επίθεση του Αρκαδικού. Ο Αρκαδικός θα πρέπει, όπως είπαμε και πριν, να στηριχτεί στην άμυνά του και να βγάλει ευνηδιασμούς έτσι ώστε να έχει εύκολα καλάθια. Γκόβας επαναφέρει στο Γιάννη τον Προδρόμο, ο οποίος μπήκε αλλαγή. Ο Γκόβας προσπαθεί να βρει τον Προδρόμο, όμως η μπάλα είναι out. Βλέπουμε πόσο πιεστική είναι η άμυνα της Καβάλας, που στην περιφέρεια πολλές φορές βλέπουμε double team στα playmaker του Αρκαδικού, ώστε να πιέσουν να μην δοθεί εύκολη πάσα στους ψηλούς. Κατσαρές με την μπάλα στον Καραποστόλου, ο οποίος φτάρει και είναι εύστοχος. Ο Καλαμπάκας πετυχαίνει το καλάθι. Το σκόρ είναι 10-16, 2 λεπτά πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Γκόβας με την μπάλα στον Πάνο. Ο Προδρόμου επιστρέφει την μπάλα στον Γκόβα, βγαίνει από τα σκριν ο Κοψάφτης, ο οποίος κοιτάει τις επιλογές του και σουτάρει για 3. Αστοχή, το rebound από τους παίχτες της Καβάλας. Κατσαρές οργανώνει τώρα για την Καβάλα. Μπροστά του είναι ο Γκόβας. Η μπάλα στον Καραποστόλου, τον πιέζει και τον μαρκάρει ο Κοψάφτης, ο οποίος στη συγκεκριμένη περίπτωση υπέπεσε στο δεύτερο του φάουλ. Και πέμπτο ομαδικό για τον Αρκαδικό, και η Καβάλα έχει μόλις ένα φάουλ 1,5 λεπτό πριν λήξει το πρώτο δεκάλεπτο. Ο Αρκαδικός, φτάνοντας πλέον στα 5 φάουλ, οδηγεί την Καβάλα στις βολές. 1 και 30 πριν το τέλος. Ο Καραποστόλου ευστοχεί στην πρώτη βολή και αυξάνει τη διαφορά στο 10-17. Ο Πάνου το rebound στον Πόμπαντιτς, ο οποίος προσπαθεί να εκδηλώσει γρήγορα την επίθεση του Αρκαδικού. Έφτασε πολύ κοντά στο καλάθι, αλλά στόχισε ο διαιτητής, δεν είδε κάποιο φάουλ εναντίον του Πόπαντιτς, και στη συνέχεια της φάσης ο Προδρόμου υπέπεσε σε φάουλ στην προσπάθειά του να διεκδικήσει το rebound.
Το φάουλ βεβαίως αυτό, όπως είπαμε πριν, οδηγεί και πάλι στις βολές τους παίχτες της Καβάλας και συγκεκριμένα τον ξένο αυτής, τον Σέρβο σέντερ της ομάδας Καβάλας. Αστοχή στην πρώτη βολή. Το 10. Αναφέρουμε με το μικρό το όνομα γιατί το επιθετό της είναι γλωσσοδέτης, ο Μπόγιαν. Ο Μπόγιαν έχει 7 σύμφωνα και ένα φωνή εν μόνο. Γκόβας με την μπάλα οργανώνει μία από τις τελευταίες επιθέσεις της περίοδου για τον Αρκαδικό. Σάκοτα στον Πόμπαντιτς. Ο Πόμπαντιτς στο Σάκοτα. Η μπάλα στον πάνω χαμηλά, ο οποίος σουτάρει. Είναι άστοχος, στο προδρόμο διεκδικεί το rebound. Δεν καταφέρνει όμως να πάρει την μπάλα για τον Αρκαδικό και ο Κατσαρές οργανώνει την επίθεση για την Καβάλα. Κατσαρές με την μπάλα. Ψάχνει τον Καραποστόλου, βγαίνει από τα screen, σουτάρει. Όχι, δίνει πάσα στον Κατσαρέ, ο οποίος τροφοδοτεί τον ψηλό. Ευτυχώς δεν πετυχαίνει το καλάθι, παίρνει όμως 2 βολές από τον πάνω μετά την πάσα, τη διείσδυση και την πάσα του Κατσαρέ. Στις βολές ο Μπόγιαν Κριστεύσκι είναι άστοχος στην πρώτη βολή. Έχει 0 στις 3 στις 2 τελευταίες επιθέσεις. Το σκορ παραμένει 10-15 στο τελευταίο λεπτό. Ο προπονητής του Αρκαδικού βλέπουμε ότι αλλάζει συνεχώς παίκτες. Προσπαθεί να αφυπνίσει τους παίκτες του, έτσι ώστε να μην μεγαλώσει η διαφορά, ο Αρκαδικός να μείνει κοντά και να ξεκινήσει την αντεπίθεσή του, γιατί ήδη το σκορ είναι 10-18. Και τώρα 10-19. Αλλαγή για την Καβάλα, μπαίνει ο Μαρμαρινός και βγαίνει ο Μπόγιαν. Πόπαντς με την μπάλα στον πάνω και αυτό στον προδρόμο. Ο Γκόβας ξαναπαίρνει την μπάλα. Ο Πάνος είναι ένα ψηλό screen. Ο Γκόβας στον προδρόμο και ο Πόπαντιτς, ο οποίος έχει την μπάλα και σουτάρει. Είναι εύστοχος. Ο Πόπαντιτς είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας του Αρκαδικού στο φετινό πρωτάθλημα. Εδώ σκοράρει 2 πόντους και μειώνει σε 12-19. Τελευταία επίθεση της περίοδου θα είναι, από ό,τι φαίνεται, για την Καβάλα, ο Κατσαρές με την μπάλα στα χέρια του. Ψάχνει τον Καραποστόλου, ο οποίος έδωσε την μπάλα στο Μαρμαρινό, που είχε μείνει όμως 3 δευτερόλεπτα μέσα στη ρακέτα του Αρκαδικού. Δεύτερο φάουλ. Όχι φάουλ, ήταν φάουλ. Το δεύτερο μόλις φάουλ της Καβάλας. Ήταν επιθετικό φάουλ τελικά, επιθετικό φάουλ στον ψηλό του Αρκαδικού. Οπότε ο Αρκαδικός θα έχει την ευκαιρία μέσα στα επόμενα 6,9 δευτερόλεπτα να εκδηλώσει μια επίθεση και θα προσπαθήσει να μειώσει το σκορ, να μειώσει τη διαφορά. Ο Γκόβας στον Πόπαντιτς. Ο Πόπαντιτς τριπλάρει και βεβαίως εδώ φαίνεται και η εμπειρία της Καβάλας. Βλέποντας ότι έχει μόνο 2 φάουλ, ο Καλαμπάκας σταματάει την επίθεση του Αρκαδικού στα 4 δευτερόλεπτα με φάουλ στον Πόπαντιτς, ο οποίος δεν έχει δικαίωμα για βολές. Η μπάλα θα επανέλθει από τη μέση του γηπέδου. Την επαναφορά θα κάνει ο Κοψάφτης. Ο προπονητής του Αρκαδικού αυτή τη στιγμή έχει μόνο περιφερειακούς μέσα προκειμένου να γίνει το σουτ. Προδρόμο με την μπάλα, κάνει τον πάσιμο και πετυχαίνει το καλάθι. 14-19, τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Ο Αρκαδικός πέτυχε το τελευταίο καλάθι της πρώτης περίοδου και μείωσε στους 5 πόντους του διαφορά με ένα πολύ χαμηλό σχήμα, το οποίο επέλεξε ο Γιάννης Καστρίτης για να τελειώσει αυτή την περίοδο και βεβαίως να ψαλιδίσει, να μειώσει τη διαφορά του σκορ. Να πούμε ότι και σήμερα το δημοτικό στάδιο της Τρίπολης είναι γεμάτο. Ο κόσμος έχει έρθει για άλλη μια φορά να ενισχύσει την ομάδα μπάσκετ του Αρκαδικού. Μια ομάδα η οποία με την πολύ σοβαρή διοίκηση που διαθέτει τα τελευταία χρόνια βρίσκεται στην Α2 κατηγορία μπάσκετ και προσφέρει γενναιόδωρα, θα λέγαμε,
όμορφες στιγμές, μπάσκετ, θέαμα υψηλού επίπεδου, το οποίο όλος ο κόσμος της Τρίπολης έχει την ευχέρεια να παρακολουθήσει. Για αυτούς όμως που δεν μπόρεσαν να είναι εδώ, η Αρκαδική TV μεταδίδει τον αγώνα έτσι ώστε να μπορούν να το δουν ακόμα περισσότεροι δημότες της Τρίπολης. Οι προπονητές δίνουν τις τελευταίες οδηγίες πριν την έναρξη της δεύτερης περίοδου, η οποία αναμένεται με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Να πούμε για την πρώτη περίοδο ότι πρώτο σκόρερ της φιλοξενούμενης ομάδας ήταν ο σέντερ αυτής, ο Μπόγιαν Κριστεύσκι, με 6 πόντους και 2 στα 4, 2 στις 4 βολές και 2 στα 3 δίποντα, ο οποίος είχε και 2 rebound. Δεύτερος ήταν ο Αγγελακόπουλος με 4 πόντους, ενώ και ο Καλαμπάκας έχει 8 με 2 στα 2 τρίποντα. Από την πλευρά του Αρκαδικού 5 πόντους έχει ο Γκόβας, ο οποίος ήρθε από τον πάγκο, 2 Πόπαντιτς, 2 Σάκοτα, 3 ο Κοψάφτης και 2 Προδρόμου. Η πρώτη επίθεση της δεύτερης περίοδου για την Καβάλα με τον Κατσαρέ, ο οποίος τροφοδοτεί τον Μπαρμπαρινό και αυτός παίρνει το καλάθι και φάουλ από τον Πάνο, ο οποίος δεν πρόλαβε να καλύψει. Ο Δημήτρης ο Μαρμαρινός, ο οποίος παίζει χρόνια και αυτός τόσο στην Α1 όσο και στην Α2, αστοχεί στην συμπληρωματική βολή μετά το φάουλ και ο Κόβας κατεβάζει την μπάλα για τον Αρκαδικό. Δίνει στον Μπόμπαντιτς, στον Πάνου και ο Πάνου στον Προδρόμο. Βγαίνει από τα screen ο Κόβας, ο Πάνου στείνει ένα screen και μετά από την πάσα του ο Πόπαντιτς αστοχεί σε τρίποντο. Η μπάλα του παίζει ένα περίεργο παιχνίδι, μπαίνει και βγαίνει όπως λέμε, και δυστυχώς το σκορ παραμένει 14-21 στη δεύτερη περίοδο. Η Καβάλα στην επίθεση με τον Μαρμαρινό που προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τον όγκο του απέναντι στον Πάνο και πράγματι πλησιάζει και πετυχαίνει το καλάθι. Προδρόμο με την μπάλα, ο οποίος κόβεται στην προσπάθειά του να κάνει lay-up, να πλησιάσει το καλάθι. Να σημειώσουμε ότι ο Αρκαδικός στο πρώτο δεκάλεπτο δεν έριξε ούτε μια ελεύθερη βολή, καθώς δεν κέρδισε κάποιο φάουλ κάτω από τη ρακέτα, ούτε σε κάποια προσπάθεια για σουτ. Σάκοντα με την μπάλα στον Πόπαντιτς, ο οποίος σουτάρει για 3. Είναι εύστοχος. Ο Πόπαντιτς αυτή τη φορά είναι εύστοχος, μειώνει τη διαφορά στους 6 πόντους, 17-23. Να πούμε ότι ο Πόπαντιτς φέτος έχει κοντά στο 41-42% στα τρίποντα και είναι τρίτος σκόρερ του πρωταθλήματος με 143 πόντους και έχει πετύχει 21 τρίποντα, όντας σε αυτή την κατηγορία ο τρίτος μπόμπερ του πρωταθλήματος. Το παιχνίδι συνεχίζεται, έχουμε ένα καινούριο φάουλ από τους παίχτες του Αρκαδικού στον Καλαμπάκα, στον πρώτο σκόρερ αυτή τη στιγμή της Καβάλας, ο οποίος έχει προκαλέσει πολλά ρήγματα στη ρακέτα του Αρκαδικού και γι' αυτό έχει κερδίσει πολλά φάουλ και έχει εξασφαλίσει πολλές φορές βολές. 9 φάουλ υπέρ της Καβάλας και 3 υπέρ του Αρκαδικού. Στο δεύτερο δεκάλεπτο ο Αρκαδικός πάλι δεν έχει κερδίσει κάποιο φάουλ. Ο Καλαμπάκας θα ευστοχίσει και στις δύο βολές. Το σκορ 17-25, 8 και 20 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου, πριν φτάσουμε στο ημίχρονο. Πόπαντιτς με την μπάλα για τον Αρκαδικό. Στον Προδρόμου που αφύλακτο σουτάρει για 3, αστοχή. Γιαννουλάκος στο επιθετικό rebound. Προδρόμου και πάλι με την μπάλα. Ο Γκόβας οργανώνει μια καινούργια επίθεση. Τροφοδοτεί τον Προδρόμου. Ο Προδρόμου παίρνει ένα screen από τον Γιαννουλάκο. Αμέσως γίνεται η παγίδα από τους παίχτες της Καβάλας.
Όμως σφυρίζεται με φάουλ ο Τότσιος, ο πρώην παίχτης του Ίκαρου Σερών. Επίσης ένας πολύ έμπειρος παίχτης, από τους πρώτους σκόρερ στην Α2. Ήρθε από τον πάγκο στη δεύτερη περίοδο, γεγονός που δείχνει το βάθος αυτής της ομάδας, και μαρκάρει τον Μπόμπαντιτς. Μπόμπαντιτς με την μπάλα. Σουτάρει για 3. Είναι και πάλι εύστοχος. Είναι και πάλι εύστοχος. Φαίνεται ότι βρίσκει σιγά σιγά το χέρι του ο Μπόμπαντιτς με 2 συνεχόμενα τρίποντα. Και ο Αρκαδικός πλησιάζει τους 5 πόντους. 20-25. 8 πόντους μέχρι στιγμής ο Μπόμπαντιτς. Κατσαρές με την μπάλα. Διεισδύει. Γιαννουλάκος δεν μπορεί να το κόψει. Και ο Κατσαρές πετυχαίνει το καλάθι. 20-27. Ο Γκόβας με την μπάλα οργανώνει την καινούργια επίθεση στο Σάκοτα. Αυτός στον Μπόμπαντιτς. Παίρνει το σκριν από τον Γιαννουλάκο. Και ο Μαρμαρινός σφυρίζεται με φάουλ. Είναι το δεύτερο φάουλ του Μαρμαρινού, ο οποίος μολονότι ήρθε από τον πάγκο έκανε γρήγορα 2 φάουλ. Βλέπουμε ότι οι παίχτες της Καβάλας κάνουν συνεχώς παγίδες προσπαθώντας να σπάσουν το pick and roll του Αρκαδικού. Βλέπουμε τώρα τον Κόβα, ο οποίος τροφοδοτεί το Σάκοτα και αυτός πετυχαίνει το καλάθι. Μια πολύ όμορφη κίνηση από τον Κόβα που διείσδησε, πήρε παίχτη απάνω του και έδωσε την μπάλα στο Σάκοτα, ο οποίος πέτυχε ένα εύκολο καλάθι. Κατσαρές με την μπάλα στον Τότσιο και επιθετικό φάουλ. Καλή άμυνα από τον Αρκαδικό. Ο Αρκαδικός θα πρέπει να δυναμώσει την άμυνά του. Όπως και σε αυτή την περίπτωση πίεσε, βγήκε γρήγορα πίσω από το screen ο Πόπαντιτς και στην προσπάθειά του ο Τότσιος να απαλλαγεί από αυτόν έβγαλε τον αγώνα του και έκανε φάουλ. Ο Πίνης περνάει στον αγώνα στη θέση του προδρόμου και βλέπουμε ότι όσο κερδίζει και ο Αρκαδικός φάουλ είναι κοντά στο σκορ και δεν χάνει διαφορά. Θα πρέπει ο Αρκαδικός να πιέσει και χαμηλά στο καλάθι και να προσπαθήσει με διεισδύσεις και όχι μόνο με σουτ να απειλήσει και να πάρει φάουλ όπως και η Καβάλα. Πόπαντιτς με την μπάλα, σουτάρει από κοντινή απόσταση, το rebound από κανέναν, η μπάλα όμως για τον Αρκαδικό. Σάκοτα και Γιαννουλάκος διεκδίκησαν από τους ψηλούς Καβάλας, οι οποίοι έβγαλαν την μπάλα έξω και μια καινούργια επίθεση για τον Αρκαδικό. Πόπαντιτς στον Κόβα, ο οποίος θα οργανώσει. Ο Γκόβας με την μπάλα έχει μπροστά του μόνιμα τον Κατσαρέ. Ο Γιαννουλάκος στείνει ένα ψηλό screen. Αμέσως παγίδα, η μπάλα του Σάκοτα στα πλάγια, ο οποίος μόνος του ευστοχεί ο Σάκοτα σε τρίποντο. Είναι το τρίτο τρίποντο αυτής της περίοδου και πλησιάζει ο Αρκαδικός στους 2 πόντους, 25-27. 6 λεπτά πριν τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Καραποστόλου με την μπάλα και φάουλ από τον Πίνη. Βλέπουμε ότι ο προπονητής του Αρκαδικού, και ενώ έχουμε time out από τον Γιάννη Τσίμα, τον προπονητή της Καβάλας, λέγαμε ότι ο προπονητής του Αρκαδικού έχει εστιάσει στο μαρκάρισμα του Καραποστόλου, ο οποίος με την εμπειρία του και με την ικανότητά του είναι από τους πρώτους σκόρερ της Καβάλας, και εναλλάσσει όλους τους καλούς περιφερειακούς του αμυντικούς, όπως είναι ο Κοψάφτης, όπως είναι ο Προδρόμου, όπως είναι ο Πίνης που μπήκε πριν από λίγο, στον Καραποστόλου, έτσι ώστε να τον βγάλει από το ρυθμό του, να μην πετύχει πολλούς πόντους όπως συνηθίζει σε πολλά μάτς. Ένα από αυτά ήταν και το προηγούμενο μάτς της Καβάλας, που ο Καραποστόλου πέτυχε 25 πόντους με πραγματικά πολύ καλά ποσοστά. Σε αυτό το τομέα έχει πετύχει ο Αρκαδικός. Έχει περιορίσει πάρα πολύ τον πολύ καλό αυτόν σκόρερ. Όμως έχει δεχτεί αρκετά καλάθια μέσα στη ρακέτα του και κοντά στο καλάθι. 11 πόντους έχει πετύχει ο Αρκαδικός στο δεύτερο δεκάλεπτο και 8 η ομάδα της Καβάλας. Ο Αρκαδικός έχει φορτωθεί από νωρίς με πολλά φάουλ. 10 φάουλ και η ομάδα της Καβάλας έχει 6. Από 2 φάουλ έχουν ο Κοψάφτης, ο Προδρόμου και ο Πάνου. Απ' την άλλη, τα πολλά φάουλ, για να μην μιλήσουμε για τη διαιτησία, μπορεί να σημαίνει και ότι ο Αρκαδικός προσπαθεί έντονα στην άμυνα
προσπαθεί να κάνει κλεψίματα, προσπαθεί να πιέσει και να βγάλει εκτός ρυθμού τους παίκτες της Καβάλας. Τότσιος με την μπάλα απέναντί τον Πόπαντιτς. Τότσιος βγάζει έξω. Η μπάλα στον Κατσαρέ, ο οποίος σουτάρει για 3. Είναι άστοχος στο rebound από τους παίκτες του Αρκαδικού. Ο Αρκαδικός έχει βελτιωθεί πάρα πολύ αμυντικά. Καθαρίζει και τα αμυντικά rebound. Έχει κλείσει τη ρακέτα του. Ενώ εδώ έχουμε μια λάθος συνεννόηση μεταξύ Γκόβα και Γιαννουλάκου. Συμβαίνουν αυτά. Λέγαμε ότι έχει σκληρύνει αρκετά την άμυνά του Αρκαδικός και αυτό του έχει επιτρέψει να επιστρέψει στο σκορ και να είναι αυτή τη στιγμή στους 2 πόντους πίσω από την Καβάλα. Τότσιος με την μπάλα. Τότσιος πίσω από το screen. Τροφοδοτεί στην περιφέρεια του Καραποστόλου, ο οποίος πετυχαίνει το τρίποντο. Είναι αυτό που λέγαμε ότι ο Καραποστόλου δεν πρέπει να μένει καθόλου μόνος του, γιατί είναι δεινός σκόρερ και σουτέρ. Σάκοντας τον Πόπαντιτς. Ο Πόπαντιτς στον Γκόβα, ο οποίος σουτάρει ενώ πατούσε τη γραμμή των 3 πόντων, αστοχή. Η μπάλα στην Καβάλα για μια καινούργια επίθεση. Καραποστόλου. Καραποστόλου στον Τότσιο στην περιφέρεια. Προσπαθεί να πάρει το screen, ο Πόπαντιτς τον πιέζει. Στον Μπόγιαν η μπάλα. Ξανά ο Καραποστόλου. Θα επιχειρήσει μόνος του την επίθεση στην τελευταία. Σουτάρει πράγματι. Και ευτυχώς αστοχή όμως το επιθετικό rebound από τους παίκτες της Καβάλας. Ο Κατσαρές με την μπάλα. Ο Κατσαρές οργανώνει καινούργια επίθεση για την Καβάλα 30-24 δευτερολέπτων. Καραποστόλου και πάλι με την μπάλα. Στον Κατσαρέ, ο οποίος διεισδύει, βγάζει στην περιφέρεια στον Τότσιο, ο οποίος σουτάρει για 3, αστοχή. Σάκοτα και Γιαννουλάκος. Εξασφαλίζει το rebound για τον Αρκαδικό. Πόπαντιτς προσπαθεί να απειλήσει. Σταματάει όμως γιατί επέστρεψε η Καβάλα. Οι παίκτες της Καβάλας επέστρεψαν και Γκόβα σε μια οργανωμένη επίθεση. Γκόβα στον Πόπαντιτς. Στις αλλαγές βρέθηκε με τον Κατσαρέ. Ο Πόπαντιτς κάνει μια πολύ ωραία τρίπλα και αναγκάζει τον Κατσαρέ, επειδή είχε χάσει την θέση του, να κάνει φάουλ, προκειμένου να ανακόψει την επίθεση. Τέταρτο ομαδικό φάουλ για την ομάδα της Καβάλας. 3 ο Αρκαδικός. Και στα 4 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου, ο Γιάννης Καστρίτης βάζει στο παιχνίδι τον Καραμολέκο στη θέση του Πόπαντιτς, ο οποίος θα πρέπει και αυτός να πάρει κάποιες ανάσεις. Καραμολέκος τώρα, ο οποίος οργανώνει την ομάδα, οργανώνει την νέα επίθεση του Αρκαδικού. Στον Γκόβα. Ο Γκόβας διεισδύει, σουτάρει και είναι εύστοχος. Στη λήξη της επίθεσης, Καραποστόλου με την μπάλα για την Καβάλα. Τροφοδοτεί τον Καλατζίδη, ο οποίος έχοντας πλεονέκτημα προσπαθεί με τον Γκόβα, βγάζει στην περιφέρεια. Το σούτ είναι άστοχο από τον Τότσιο και πάλι επιθετικό rebound μακρινό από τον Μπόγιαν. Δεν πρέπει να χάνονται τα rebound τα αμυντικά, να μην δίνονται δεύτερες επιθέσεις στην ομάδα της Καβάλας, η οποία τώρα ευστοχεί. Μετά το επιθετικό rebound υπήρξε ανισορροπία, δεν βρήκαν οι παίχτες τους αντιπάλους τους και η ομάδα της Καβάλας πέτυχε το καλάθι 27-32. Γκόβας στην περιφέρεια προσπάθησε να διεισδύσει και πήρε το φάουλ και έδειξε το φάουλ από τον Καλαϊτζίδη. Η ομάδα της Καβάλας έφτασε 3 λεπτά πριν το τέλος της περίοδου στα 5 πλέον φάουλ, οπότε ο Αρκαδικός έχει τον μπόνους των βολών, με τον Γκόβα να είναι έτοιμος για τις 2 βολές. Ο Γκόβας, ο οποίος στις αρχές της χρονιάς είχε και αυτός προβλήματα τραυματισμού, με την επιστροφή του έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον Αρκαδικό και στο σκοράρισμα και στην οργάνωση του παιχνιδιού και γενικώς έχει δώσει πάρα πολλές λύσεις, ενώ πετυχαίνει την πρώτη του βολή, έχει δώσει πάρα πολλές λύσεις στην ομάδα του Αρκαδικού και στο Γιάννη Καστρίτη, καθώς μπορεί να εναλλάσσει το playmaker του και το shooter του και γενικώς τους παίχτες της περιφέρειας πιο εύκολα και να ξεκουράζει έτσι παίχτες. Εύστοχη και η δεύτερη βολή, στους 3 πόντους του διαφορά, 29-32. Καλαϊτζίδης με την μπάλα, ο πίνησε πάνω του. Καραποστόλου με τον Γκόβα. Καραποστόλου προσπαθεί μόνος του να απειλήσει, δίνει στον Μπόγιαν, ο οποίος κάνει μια φοβερή διείσδυση και καρφώνει, με πίεση μάλιστα, για το 29-34.
Καραμαλέκος με την μπάλα στο Σάκοτα. Καραμαλέκος και πάλι. Παίρνει το screen από τον πάνω, επιστρέφει στο Σάκοτα την μπάλα και αυτό στον Κόβα. Ο Κόβας από την περιφέρεια. Στον Σάκοτα, ο οποίος βγάζει την μπάλα στον Κόβα πάλι. Σουτάρει για 3 και είναι άστοχος. Διεκδικείται το rebound και η παίχτες της Καβάλας στην καινούργια επίθεση. Η μπάλα στον Καλαϊτζίδη και αμέσως στον Καραποστόλου, ο οποίος έχει αναλάβει να οργανώσει όλες τις τελευταίες προσπάθειες της Καβάλας. Καλαϊτζίδης στον Μπόγιαν, ο οποίος όντως ήταν όχι 3-6 δευτερόλεπτα στη ρακέτα του Αρκαδικού. Ευτυχώς ο διαιτητής είδε την παράβαση και την σφύριξε. Το σκορ 29 και 34, 1 και 55, και ενώ ο Γιάννης Καστρίτης καλεί time out. Ο διαιτητής έδωσε τεχνική ποινή στο βοηθό προπονητή της Καβάλας για τη διαμαρτυρία του. Διαμαρτυρήθηκε για το καλάθι που πέτυχε η Καβάλα, το οποίο ακυρώθηκε, και για την παράβαση που σφυρίχθηκε 3 δευτερολέπτων. Οπότε αμέσως μετά το time out ο Αρκαδικός θα έχει δικαίωμα για βολή. Και ενώ το time out συνεχίζεται, ο διαιτητής εξηγεί στον προπονητή της Καβάλας και στον βοηθό αυτού το λόγο που τον χρέωσε με την τεχνική ποινή. Ο Γιάννης Καστρίτης, βλέποντας το σκληρό παιχνίδι της Καβάλας και ότι θα πάει με πίεση όλη η αναμέτρηση, προφυλάσσει Κοψάφτη, Πόπαντι, Προδρόμου για να έχουν ενέργεια για τρίτο και τέταρτο δεκάλεπτο και τους έχει κρατήσει στον πάγκο για αρκετή ώρα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Έτσι πρέπει να χρησιμοποιεί όλο το ρόστερ, και αυτό κάνει ο Γιάννης ο Καστρίτης, έτσι ώστε να έχει φρέσκους όλους τους παίχτες μέχρι το τελευταίο λεπτό, γιατί όπως βλέπετε και εσείς προμηνύεται ένα ντέρμπι από την αρχή μέχρι το τέλος του σημερινού μάτς. Βέβαια ο Μπόγιαν με την απουσία του Γιαννουλάκου κάτω από τα καλάθια βρίσκει την ευκαιρία να προσφέρει και θέαμα και να εκμεταλλευτεί την αδυναμία των υπόλοιπων παικτών. Ο Γκόβας ήδη βρίσκεται στη θέση του για τις βολές λόγω της τεχνικής ποινής. Είναι εύστοχος στην πρώτη. Κάνει το σκορ 30-34. Και ενώ η ένταση συνεχίζεται στον πάγκο της Καβάλας, ο Γκόβας ευστοχεί και στη δεύτερη βολή. Είναι απολύτως εύστοχος σήμερα στις βολές που έχει εκτελέσει. Και τώρα κάθεται στον πάγκο να πάρει και αυτός μερικές ανάσες και επανέρχεται στο παιχνίδι ο Πόπαντιτς. Οπότε η πεντάδα του Αρκαδικού με Καραμολέκο, Πίνη, Πόπαντιτς, Σάκοτα και Πάνου. Πάνου με την μπάλα στο Σάκοτα, στον Καραμολέκο, ο οποίος βρίσκει τον Πόπαντιτς. Πιεστική άμυνα από την Καβάλα στον Πόπαντιτς και ειδικά από τον Τότσιο, ο οποίος απομονώνεται. Βγάζει τον Καραμολέκο που σουτάρει, όχι, δίνει πάσα στο Σάκοτα. Μια πολύ ωραία πάσα, από τον Καραμολέκο. Είδε τη διείσδυση, το κόψιμο του Σάκοτα και του την έδωσε και πέτυχε το καλάθι. 33-34 στον ένα πόντο η διαφορά. Καλατζίδης με την μπάλα στον Μπόγιαν, που έχει προκαλέσει πολλά προβλήματα στον Αρκαδικό. Καραποστόλου έχει σταματήσει την τρίπλα, αλλάζει με τον Καλαμπάκα, ξαναπαίρνει την μπάλα και σουτάρει για 3. Ένα περίεργο φάουλ από τον διαιτητή, και ενώ ο Καραποστόλου είχε βγει από τη θέση του. Ήταν χαμηλά όμως το φάουλ, ευτυχώς δεν έχει δικαίωμα για 3 βολές. Και η μπάλα επανέρχεται απ' έξω με 14 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η επίθεση της Καβάλας. Καλαμπάκας με την μπάλα, το τεσάρι της Καβάλας, στον Καλαϊτζίδη, ο οποίος αλλάζει την μπάλα με τον Καλαμπάκα. Αυτό στον Μπόγιαν, το φάουλ από το Σάκοτα, έτσι ώστε να μην μπορέσει ο Μπόγιαν να σουτάρει. Είναι το 5ο φάουλ και για τον Αρκαδικό και ο Μπόγιαν έχει δικαίωμα για βολές. Το σκορ 33-34 στο τελευταίο λεπτό της δευτέρας περίοδου. Ο Μπόγιαν βρίσκεται στις βολές για πολλωστή φορά στο σημερινό παιχνίδι. Είναι αλήθεια ότι τόσο αυτός
κυρίως στη δεύτερη περίοδο, όσο και ο Καλαμπάκας στην πρώτη περίοδο, δηλαδή το τεσάρι και το πεντάρι της Καλαμάτας, έχουν βρει διαδρόμους στη ρακέτα του Αρκαδικού και είτε έχουν κερδίσει φάουλ είτε έχουν πετύχει εύκολους πόντους. Με την πρώτη εύστοχη βολή το σκορ είναι 33-35. Ευτυχώς ο Μπόγιαν να στοχίσει στη δεύτερη βολή. Παραμένει το σκορ 33-35 και έχουμε τρεις επιθέσεις. Η πρώτη από αυτές για τον Αρκαδικό, Καραμαλέκος. Σουτάρει, αστοχή, κόβεται στον αέρα. Δεν βγήκε το pick and roll με τον Πάνου και ο Καλαϊτζίδης σε καινούργια επίθεση για την Καβάλα. Ο Καλαϊτζίδης δίνει την πάση στον Ντότς, στον Καλαμπάκα, ο οποίος πετυχαίνει καλάθι και παίρνει και το φάουλ. Βλέπουμε ότι ο Καλαϊτζίδης, παρότι είναι playmaker, είναι αρκετά ψηλός, έχει ύψος 1,95 και προσπαθεί αυτό πάντοτε να το εκμεταλλεύεται όταν έχει κοντότερους αντιπάλους. Διπλό κακό για τον Αρκαδικό, καθώς ο Κοψάφτης έκανε και το τρίτο του φάουλ. Ο Κοψάφτης, ο οποίος είχε έρθει από τον πάγκο, αναγκάστηκε να κάνει το φάουλ, αλλά δεν πρόλαβε να αποκόψει την επίθεση της Καβάλας. Το σκορ μετά και την εύστοχη βολή στο 33-38, ενώ έχουμε ένα τραυματισμό. Ο παίχτης της Καβάλας νομίζω ότι είναι ο Μπόγιαν. Ο Μπόγιαν ο Κριστεύσκι. Κρατάει τον αστράγαλό του στην προσπάθειά του να πάρει το rebound. Πιθανώς υπέστη κάποιο διάστρεμα. Βλέπουμε ότι δέχεται τις περιποιήσεις του γιατρού της ομάδας. Θα γίνει αλλαγή βεβαίως. Δείχνει στους συμπαίχτες του ότι γύρισε το πόδι του στη διεκδίκηση. Γι' αυτό και έγινε αλλαγή για τα τελευταία δευτερόλεπτα της δεύτερης περίοδου. Θα δούμε αν είναι κάτι σοβαρό ή όχι για τον παίχτη της Καβάλας. Και πρώτο σκορ αυτής. Γκόβας με την μπάλα στον Κοψάφτη. Κοψάφτης υποπίπτει στο τέταρτο του φάουλ. Δυστυχώς ο Κοψάφτης στην προσπάθειά του να παίξει με πλάτη στο καλάθι υποπίπτει σε επιθετικό φάουλ, το οποίο δυστυχώς είναι και το τέταρτο, γιατί έκανε στην αμέσως προηγούμενη επίθεση το τρίτο του, προκαλώντας έτσι ένα μεγάλο πονοκέφαλο στον Γιάννη Καστρίτη, αφού χάνει, σε εισαγωγικά το χάνει από πολύ νωρίς, έναν από τους πιο έμπειρους και πιο ικανούς του παίχτες τόσο στην άμυνα όσο και στην επίθεση, τον αστρινό του γκάρντ. Με 20 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου, το σκόρ είναι στο 33-38. Οι δύο ομάδες βρίσκονται σε time out για να οργανώσουν εκατέρωθεν την άμυνα και την επίθεσή τους. Να πούμε για τον Γιώργο τον Κοψάφτη, ο οποίος πριν έκανε το τέταρτο του φάουλ, ότι βρίσκεται στην 7η θέση των κλεψιμάτων σε όλη την Α2, έχοντας κάνει 12 μέχρι σήμερα, ενώ είναι και στην 9η θέση των assists με 26. Ταυτόχρονα είναι πολύ κοντά στο top 10 σκοραρίσματος, τριπώντων και rebound, δείγμα του σε πόσες πολλές και διαφορετικές κατηγορίες προσφέρει ο Γιώργος, είτε ως διάρη είτε ως τριάρη, που χρησιμοποιείται από τον προπονητή του Αρκαδικού. Με 20 δευτερόλεπτα επανέρχεται η μπάλα από την Καβάλα για την τελευταία επίθεση. Πιθανώς όχι, κλέβει ο Γκόβας την μπάλα. Ο Γκόβας με την μπάλα μετά το κλέψιμο δεν μπόρεσε να εκδηλώσει ευνηδιασμό. 10 δευτερόλεπτα. Η τελευταία επίθεση θα είναι για τον Αρκαδικό. Γκόβας στον Καραμαλέκο, ο οποίος διεισδύει, σουτάρει και ευστοχή. Ευστοχή ο μικρός του Αρκαδικού, 35-38. Ο Αρκαδικός και στην πρώτη επίθεση, στο τέλος της πρώτης περίοδου και στο τέλος της δευτέρας περίοδου πετυχαίνει καλάθι, παραμένει κοντά στο σκορ στο 35-38. Θα σας αφήσουμε για λίγο, για 10 λεπτά. Οι ομάδες στα αποδυτήρια θα ακούσουν τις οδηγίες των προπονητών τους. Σε 10 λεπτά θα είμαστε μαζί σας.
Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε στο κλειστό της Τρίπολης. Όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο στον αγώνα του Αρκαδικού με την Καβάλα για την Α2 του μπάσκετ. Το σκορ μετά από 2 περιόδους 35-38. Να πούμε πολύ γρήγορα μερικά στατιστικά στοιχεία για το πρώτο ημίχρονο. Ο Αρκαδικός σουτάρει στις βολές με 100%, έχει 4-4, 50% στα δίποντα και 38% στα τρίποντα. Εξίσου υψηλά είναι τα ποσοστά και της Καβάλας, η οποία έχει 71% στα δίποντα και 42% στα τρίποντα. Rebound, οι δύο ομάδες είναι κοντά, τα 13 έχει ο Αρκαδικός, 15 η Καβάλα, 6 assist ο Αρκαδικός, 10 η Καβάλα, 5 λάθη ο Αρκαδικός, 6 η Καβάλα, από 1 κλέψιμο και 3 μπλοκ η Καβάλα. Εφόσον συνδυάσουμε τις assist της Καβάλας που είναι 10 με το 71% στα δίποντα, βλέπουμε ξεκάθαρα ότι η φιλοξενούμενη ομάδα έχει καταφέρει να πετύχει αρκετούς πόντους, εύκολους, μετά από assist, μετά από συνεργασίες, κοντά στο καλάθι. Είναι αλήθεια ότι οι δύο ψηλοί της Καβάλας έχουν κερδίσει αρκετές μονομαχίες σήμερα, γι' αυτό και είναι πρώτη σκόρερ για αυτήν. Ο Καλαμπάκας έχει, ο Δημήτρης, 13 πόντους με 100% σε όλες τις προσπάθειές του και ο Μπόγιαν Κριστεύσκι έχει 11. Για τον Αρκαδικό πρώτο σκόρερ ήταν ο Γκόβας, ο οποίος μολονότι ήρθε από τον πάγκο ήταν εύστοχος και στις βολές και στα δίποντα και συνολικά έχει 11 πόντους. Ο Σάκοτα έχει 9 και ο Πόπαντιτς έχει 8. Πρώτη επίθεση για τον Αρκαδικό με τον Σάκοτα, στο Γιαννουλάκο. Ο Γιαννουλάκος προσπαθεί να πλησιάσει το καλάθι και πράγματι πετυχαίνει το πρώτο του καλάθι. Ο Γιαννουλάκος πρέπει να βοηθήσει ακόμα περισσότερο στο δεύτερο ημίχρονο, εκτός από την άμυνα και στην επίθεση, να πιέσει τους ψηλούς της Καβάλας και να τους φορτώσει με φάουλ αλλά και να τους κουράσει. Ο Αρκαδικός ξεκίνησε με Πόπαντιτς, Γκόβα, Γιαννουλάκο, Σάκοτα και Προδρόμου. Ενώ για την Καβάλα, στον άσο είναι ο Καλαϊτζίδης, ο οποίος στο πρώτο ημίχρονο, ενώ δεν είχε πόντο, είχε 6 assist, παραπάνω από τις μισές της Καβάλας. Ο Καλαμπάκας στο 4, ο Μπόγιαν Κριστεύσκι στο 5, ο Καραποστόλου βεβαίως, ο πρώτος σκόρερ της ομάδας της Καβάλας στην Α2 κατηγορία, και το νούμερο 10 ο Αγγελακόπουλος ο Βασίλης. Μια αρκετά ψηλή πεντάδα που ξεκινάει ο Γιάννης Τζίμας. Επαναφορά για την Καβάλα με τον Καραποστόλου. Καλαμπάκας πετυχαίνει το καλάθι, παίρνει και το φάουλ. Δυστυχώς μετά την επαναφορά δεν έκλεισε κοντά στο καλάθι η ομάδα του Αρκαδικού, οι δύο ψηλοί. Ο Καλαμπάκας πήρε την μπάλα για πολλωστή φορά κάτω από το καλάθι στο σημερινό μάτς και πέτυχε το καλάθι, κέρδισε και το φάουλ. Και νέος πονοκέφαλος για τον Γιάννη Καστρίτη, καθώς ο Γιαννουλάκος συμπλήρωσε 3 φάουλ. Το σκορ στο 37-41 στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Σάκοτα στο Γιαννουλάκο. Ο Γιαννουλάκος ψάχνει τον Πόπαντιτς, τώρα τον Γκόβα. Ο Γκόβας με την μπάλα οργανώνει. 9 δευτερόλεπτα. Σάκοτα στο Γιαννουλάκο. Ο Γιαννουλάκος με την μπάλα κοιτάει τις επιλογές του. Πλησιάζει το καλάθι, πασάρει, λάθος όμως. Ο Καραποστόλου κλέβει. Η Καβάλα προσπαθεί να ευνηδιάσει. Χάνει το καλάθι όμως, τον ευνηδιασμό με τον Αγγελακόπουλο. Ευτυχώς για τον Αρκαδικό εδώ έχασε ένα εύκολο καλάθι ο Αγγελακόπουλος. Και ο Αρκαδικός θα έχει την ευκαιρία να μειώσει τη διαφορά από τους 4 πόντους. Σάκοντα στον Πόπαντιτς. Τον κυνηγάει ο Καλαϊτζίδης. Γίνεται αλλαγή. Πόπαντιτς επιστρέφει στο Σάκοντα και πάλι στον Πόπαντιτς. Με τον Καλαϊτζίδη. Σουτάρει για 3 στο τελείωμα της επίθεσης. Αστοχή. Γιαννουλάκος διεκδικεί η μπάλα στους παίχτες της Καβάλας. Γύρισαν οι παίχτες του Αρκαδικού και ο Καραποστόλου με την μπάλα στα χέρια του θα εκδηλώσει μια οργανωμένη επίθεση για την Καβάλα. Καλαϊτζίδης στον Μπόγιαν, ο οποίος σουτάρει σχεδόν από το τρίποντο και ευστοχή. Παρότι είναι πεντάρι, έχει καλό σουτ από μέση και μακρινή απόσταση, άλλωστε είναι Σέρβος και έχει σήμερα δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα στην ομάδα του Αρκαδικού. Έχοντας πετύχει 13 πόντους. Γκόβας με την μπάλα, Προδρόμου και Πόπαντιτς. Προδρόμου, ο οποίος διεισδύει, παίρνει το φάουλ του Καλαϊτζίδη. Είναι το δεύτερο μόλις φάουλ του Καλαϊτζίδη, το πρώτο της Καβάλας για την περίοδο που διανύουμε. Βλέπουμε την ομάδα της Καβάλας να ρισκάρει και να παίζει άμυνα ζώνης.
Πόμπαντιτς επαναφέρει για τον Γκόβα. Γιαννουλάκος. Γκόβας. Άλλο ένα λάθος για τους παίκτες του Αρκαδικού. Και φάουλ, έξυπνο φάουλ από τον Σάκοτα. Ευτυχώς δεν σφυρίχτηκε αντιαθλητικό για να σταματήσει την εκδήλωση ευνηδιασμού της Καβάλας. Στις δύο τελευταίες επιθέσεις έχουμε δύο εύκολα λάθη από τους περιφερειακούς. Ένα από τον περιφερειακό και ένα από τον ψηλό του Αρκαδικού. Θα πρέπει αυτό να προσεχτεί έτσι ώστε η Καβάλα να μην αυξήσει περισσότερο τη διαφορά και κάποια στιγμή στο μάτς να προσπεράσουμε κιόλας στο σκορ. Ο διαιτητής σφύριξε ένα φάουλ που όλους όσοι βρίσκονται στο γήπεδο δημιούργησε έντονη απορία στον Πόμπαντιτς, εκτός φάσης στον Καραποστόλου. Συνεχίζεται το παιχνίδι με τον Καλαϊτζίδη να αποστάρει, να δίνει την πάσα στον Μπόγιαν κάτω από το καλάθι, να τη βγάζει έξω στον Καλαϊτζίδη και αυτός στον Καραποστόλου μόνος του σουτάρει για 3 και είναι εύστοχος. Ο Καραποστόλου δεν έχει πετύχει πολλούς πόντους σήμερα, όμως εδώ βρέθηκε μόνος του στην κορυφή της ρακέτας του Αρκαδικού και από το τρίποντο ευστόχησε κάνοντας το σκορ 37-46, 7 και 21 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Η Καβάλα μπήκε όπως και στο πρώτο δεκάλεπτο πιο δυναμικά στην τρίτη περίοδο και κατάφερε να αυξήσει τη διαφορά στους 9 πόντους. Αυτό βεβαίως ανάγκασε, όπως βλέπετε, τον προπονητή του Αρκαδικού να ζητήσει time out. Σε έντονο ύφος προσπαθεί να ξυπνήσει τους παίχτες του, να τους οργανώσει, να τους κάνει πιο δυναμικούς και να μπουν πιο δυναμικά στην διεκδίκηση της νίκης. Καταρχήν στη μείωση του σκορ και εν συνεχεία στο προσπέρασμα και στη νίκη. 8-2 είναι το επιμέρους σερί για την ομάδα της Καβάλας που έχει... Βλέπει τους παίκτες του Αρκαδικού να έχουν φορτωθεί από νωρίς με πολλά φάουλ. Γιαννουλάκος με 3, Κοψάφτης με 4, Σάκοτα με 3 φάουλ. Θα πρέπει να γίνει ιδιαίτερα προσεκτική πλέον διαχείριση από τον προπονητή του Αρκαδικού έτσι ώστε να έχει όλους τους παίχτες μέχρι το τέλος, δεδομένου ότι ο Αρκαδικός έχει τα διπλάσια και πλέον φάουλ από την Καβάλα. Ακόμα και στη συγκεκριμένη περίοδο ο Αρκαδικός βρίσκεται στα 4 και η Καβάλα έχει μόνο ένα φάουλ. Σε 3 λεπτά αγώνα. Σάκοντας στον Πόμπαντιτς. Πόμπαντιτς με την μπάλα στον Γκόβα. Ο Γκόβας προσπαθεί να πλησιάσει το καλάθι, δίνει στο Γιαννουλάκο. Ο Γιαννουλάκος βγάζει τον Πόμπαντιτς που σουτάρει για 3. Είναι εύστοχος. Είναι εύστοχος τον Πόμπαντιτς. Μειώνει τη διαφορά στους 6 πόντους. Βλέπουμε ότι οι τελευταίες επιθέσεις του Αρκαδικού που περνάνε αρκετά από τον Γιαννουλάκο, που είτε προσπαθεί να πλησιάσει το καλάθι είτε παίρνει παίχτη επάνω του και βγάζει την μπάλα σε περιφερειακό. Σε αυτή την περίπτωση ο Πόμπαντιτς βρήκε το ελεύθερο σουτ και σούταρε και πέτυχε το καλάθι. Εδώ έχουμε το καλάθι από τον Καραποστόλου που διείσδησε και το σκορ στο 40-48. Γκόβας στο Γιαννουλάκο, Σάκοτα. Εκεί είναι ακίνδυνος. Γκόβας με την μπάλα με τον Καλαϊτζίδη μπροστά του. Ο Προδρόμου προσπάθησε να βγει από τα σκριν. Πήρε όμως το φάουλ από τον Καραποστόλου, ο οποίος τον κράτησε ενώ τον είχε χάσει πίσω από το σκριν, τον τράβηξε. Δεν δέχεται βεβαίως το σφύριγμα διαμαρτύρητα, αλλά όλοι είδαμε ότι ήταν ένα καθαρό φάουλ. Αλλαγή τώρα ο Γιαννουλάκος με τον Πάνου. Θα πάρει μερικές ανάσεις ο ψηλός του Αρκαδικού και στο παιχνίδι στη θέση 5 ο Σπύρος Πάνου. Η μπάλα στον Πόμπαντιτς. Θα πάρει το screen από τον Πάνου στον Γκόβα, ο οποίος διεισδύει και παίρνει καινούριο φάουλ τον Καλατζίδη. Αυτό πρέπει να κάνουν οι παίχτες του Αρκαδικού. Στην περίπτωση που δεν βγαίνει το ελεύθερο σουτ, θα πρέπει να διεισδύσουν, θα πρέπει να επιδιώξουν τις επαφές και να εξασφαλίσουν και αυτοί φάουλ και στη συνέχεια βολές από την Καβάλα για να πετυχαίνουν εύκολους πόντους. Ο Καλαϊτζίδης πλέον έχει φτάσει στα 3 φάουλ. Είναι ένα καλό νέο για την ομάδα του Αρκαδικού, γιατί οργάνωνε όλο το παιχνίδι της Καβάλας έχοντας 7 assist μέχρι τώρα. Γκόβας με την μπάλα. Γκόβας στον Πόμπαντιτς. Με τον Καλαμπάκα, με ψηλότερο παίχτη και πιο αργό. Στον Γκόβα. Ο Γκόβας σουτάρει για 3 αμέσως. Είναι άστοχος. Το rebound από τον Καλαμπάκα και η μπάλα στον Κατσαρέ. Ο Κατσαρές είναι αλλαγή στη θέση του Καλαϊτζίδη που συμπλήρωσε 3 φάουλ.
οργανώνει το παιχνίδι της ομάδας της Καβάλας από τη θέση του άσου. Καραποστόλου με την μπάλα. Καραποστόλου τον κλείνουν δύο παίχτες. Βγάζει τον Κατσαρέ, ο οποίος αφύλακτος, αστοχή στο τρίποντο, αλλά το επιθετικό rebound και πάλι τρίποντο από τον Καραποστόλου. Είναι άστοχος και ο Καραποστόλου. Τρίτο επιθετικό rebound προσπαθεί η Καβάλα και διεκδικεί και εξασφαλίζει με την μπάλα στον Κατσαρέ. Δεν πρέπει να ανανεώνει επιθέσεις η Καβάλα. Και τεχνική ποινή, να δούμε σε ποιον. Δύο τεχνικές. Στον Προδρόμου. Η μία τεχνική είναι στον παίκτη του Αρκαδικού, του Γιάννη Προδρόμου. Και η άλλη στον Καραποστόλου, στον αντίπαλό του. Ναι. Από μία τεχνική ποινή δηλαδή σε Καραποστόλου και Προδρόμου, που στις τελευταίες φάσεις κοντράρονται σε άμυνα και επίθεση. 4 φάουλ και για τον Γιάννη Προδρόμου. Τα προβλήματα αυξάνονται για τον Γιάννη Καστρίτη. Οι δύο πιο έμπειροι παίχτες του Αρκαδικού, τα δύο πιο έμπειρα γκάρ του, ο Προδρόμου με τον Κοψάφτη, έχουν φορτωθεί από πάρα πολύ νωρίς με 4 φάουλ. Όλα ξεκίνησαν από μια σκληρή άμυνα του Καραποστόλου στον Γιάννη Προδρόμου, που τον έριξε πάνω στα κάγκελα κυριολεκτικά. Θα λέγαμε ότι η Καβάλα έχει διαιτησία εντός έδρας και όχι εκτός. Δυστυχώς όποιος δει τον πίνακα με τα φάουλ το καταλαβαίνει αυτό εύκολα. Καινούργια επίθεση για την Καβάλα. Καραποστόλου με την μπάλα. Στο τρίποντο τριπλάρι, βγάζει στον Μπόγιαν, ο οποίος στάρει για 3. Αστοχή ευτυχώς, η μπάλα βγαίνει out. Ο Προδρόμου κάθισε στον πάγκο μετά το 4ο φάουλ και μπήκε ο Κοψάφτης, ο οποίος όμως και αυτός έχει 4 φάουλ και γι' αυτό πρέπει να προσέξει. Και για πρώτη φορά η διαφορά σε διψήφιο αριθμό πόντων. 40-50. 5 λεπτά πριν τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Παραλίγο να πετύχει τον καλάθι ο Γκόβας, ο οποίος είναι ο πιο ενεργητικός παίχτης του Αρκαδικού. Διείσδησε για μία ακόμα φορά. Δυστυχώς δεν πέτυχε το καλάθι, όμως πήρε 2 βολές. Ο Γκόβας, ο οποίος ήταν πρώτος σκόρερ και είναι πρώτος σκόρερ του Αρκαδικού από το πρώτο ημίχρονο, βρίσκεται στις βολές έτσι ώστε να προσπαθήσει να μειώσει τη διαφορά. Πετυχαίνει την πρώτη βολή 41-50. Έχει 5 στις 5 σήμερα. Πρέπει όμως να τον βοηθήσουν και οι υπόλοιποι παίχτες. Έτοιμος για τη δεύτερη βολή, 42-50, στους 8 πόντους η διαφορά. Μερικές καλές άμυνες χρειάζονται εδώ έτσι ώστε να μπορέσουμε να γυρίσουμε το παιχνίδι. Να σημειώσουμε εδώ ότι ο Αρκαδικός έχει 20 φάουλ κατά και 12 υπέρ. Άλλο ένα φάουλ σε βάρος του Αρκαδικού. Στην προσπάθεια του Αγγελακόπουλου να διεισδύσει, ο Πάνου χρεώθηκε με το φάουλ. Το τρίτο και αυτός. Στις βολές ο Αγγελακόπουλος, οι δύο ομάδες έχουν συμπληρώσει από 5 φάουλ πλέον στην τρίτη περίοδο, οπότε κάθε επαφή θα οδηγεί σε βολές. Είναι εύστοχος και στις δύο βολές ο παίχτης της Καβάλας, ξανά σε διψήφια διαφορά πόντων, 42-52, 4 και 32 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Ο προπονητής του Αρκαδικού αλλάζει τον Κόβα και στον άσο πλέον είναι ο Καραμολέκος. Στον Πάνο και ο Πάνος στο Σάκοτα. Ο Πόπαντιτς στον Καραμολέκο. Πόπαντιτς και πάλι με την μπάλα στα χέρια του. 3 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Σουτάρι. Αστοχή. Δεν βγήκε η προηγούμενη επίθεση του Αρκαδικού. Ο Πόπαντιτς σούταρε στα τελευταία δευτερόλεπτα γιατί τελείωνε ο χρόνος της επίθεσης. Πήρε το rebound η ομάδα της Καβάλας και ο Κατσαρές προσπάθησε να ευνηδιάσει. Στην προσπάθειά του αυτή κέρδισε το φάουλ και τις βολές από τον Καραμολέκο.
Άστοχος στην πρώτη βολή ο Κατσαρές. Ο Καραμαλέκος ξανά κάτσε στον πάγκο και επέστρεψε στη θέση του ο Γκόβας. Κατσαρές πετυχαίνει μία στις δύο βολές και η διαφορά στους 11 πόντους 42-53. Γκόβας για μια νέα επίθεση του Αρκαδικού. Κοψάφτης. Κοψάφτης διεισδύει μετά από το screen, βγάζει έξω την μπάλα στον Πόπαντιτς. Ο Γκόβας τώρα με την μπάλα, με τον Κατσαρέ μπροστά του. Και βήματα από τον Πάνου. Βλέπουμε μια ιδιότυπη άμυνα από την Καβάλα, η οποία έχει δύο παίχτες σε αυτόν που κατεβάζει την μπάλα και έναν τρίτο να περιμένει. Πρέπει ο Αρκαδικός να βρει τον ελεύθερο παίχτη στην αδύνατη πλευρά. Η διαφορά αυτή τη στιγμή είναι στους 11 πόντους και η Καβάλα έχει την επίθεση. Αγγελακόπουλος με τον Πόπαντιτς βγάζει έξω στον Κατσαρέ. Ο Κατσαρές βρίσκει τον Τότσιο. Ο Τότσιος διεισδύει, αστοχή και ο Πάνου παίρνει το rebound. Πόπαντιτς προσπαθεί να εκδηλώσει γρήγορα επίθεση. Σταματάει στον Γκόβα η μπάλα και πίσω στον Πόπαντιτς. Πόπαντιτς με την μπάλα. Το Κατσαρέ μπροστά του. Πόπαντιτς στον Πάνου μέσα, καλάθι. Δεν μετράει το καλάθι. Δεν μετράει το καλάθι. Φάνηκε ότι όταν σηκώθηκε για την προσπάθειά του ο Πάνου του έγινε το φάουλ, όμως δεν μέτρησε αυτό, χρεώθηκε χαμηλά. Έχει δικαίωμα για δύο βολές. Οι αποφάσεις των διαιτητών έχουν ξεσκώσει και το φίλαθλο κοινό της Τρίπολης. Πετυχαίνει την πρώτη βολή. Η διαφορά στους 10 πόντους 43-53, 3 λεπτά πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Ο Πάνου πετυχαίνει και τη δεύτερη βολή και κατεβάζει τη διαφορά μετά από αρκετή ώρα σε μονοψήφιο αριθμό πόντων. Ο Κοψάφτης τώρα μαρκάρει τον άσο της Καβάλας, τον Κατσαρέ, και ο Γκόβας τον Τότσιο. Κατσαρές με την μπάλα, διεισδύει, ευτυχώς αστοχή στο καλάθι, αλλά παίρνει εκ νέου φάουλ από τον Πάνου που λογικά είναι το τέταρτο. Όχι, είναι το τρίτο, μας συγχωρείτε. Ο Πάνου είναι στο τρίτο φάουλ, 4 έχει ο Κοψάφτης, 4 έχει ο Προδρόμου και 4 έχει και ο Σάκοτα. Κατσαρής στις βολές πριν είχε μία στις 2. Πετυχαίνει την πρώτη και ανεβάζει ξανά τη διαφορά στους 10 πόντους, 44-54. Πετυχαίνει και τη δεύτερη, 44-55. Από τον πάγκο έχει σηκωθεί ο Γιαννουλάκος, ετοιμάζεται για καινούρια αλλαγή, και ενώ ο Γκόβας οργανώνει την καινούρια επίθεση του Αρκαδικού. Την μπάλα στο Σάκοτα και στον Πάνο. Ο Πάνου ξαναβρίσκει τον Γκόβα. Τον Γκόβα κλείνουν δύο παίχτες, ο Σάκοτα με την μπάλα σουτάρει στα 3 δευτερόλεπτα και αστοχή από κοντά. Όλες οι τελευταίες επιθέσεις του Αρκαδικού γίνονται με μεγάλη δυσκολία και στα τελευταία δευτερόλεπτα, βεβαιασμένος από κύμα της καλής άμυνας της Καβάλας και της νευρικότητας που δείχνουν οι παίχτες της ομάδας μας. Τότσιος με την μπάλα για την Καβάλα. Παίρνει το screen, βγάζει πλάγια στον αφύλακτο Αγγελακόπουλο, ο οποίος πετυχαίνει το τρίποντο και φτάνει τη διαφορά στη μεγαλύτερη τιμή της στους 14 πόντους, 44-58, 2 λεπτά πριν το τέλος τρίτης περίοδου. Για τον λόγο αυτό, ο Γιάννης Καστρίτης καλεί αμέσως time out για να δώσει καινούργιες οδηγίες στους παίχτες του. 9-20 είναι το σκορ του τρίτου δεκαλέπτου μέχρι αυτή τη στιγμή, 2 λεπτά πριν τη λήξη του. Με τον Αρκαδικό να έχει πάρα πολλά λάθη και να δυσκολεύεται να πετύχει και το καλάθι. Δυστυχώς τα πολλά λάθη στην οργάνωση αλλά και τα συνεχόμενα σφυρίγματα των διαιτητών σε βάρος του έχουν οδηγήσει σε εύκολους πόντους την Καβάλα, η οποία έχει εκτοξεύσει τη διαφορά αυτή τη στιγμή στους 14 πόντους. Βεβαίως στην τρίτη περίοδο βρισκόμαστε ακόμα, δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι. Οι παίχτες του Αρκαδικού θα πρέπει να ανταπεξέλθουν, να γυρίσουν στο μάτς. Όποιοι από αυτούς αντέξουν και δεν
βγουν με φάουλ, γιατί αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε και από τα φάουλ, είναι πάρα πολύ φορτωμένοι, και ακόμα και με χαμηλά σχήματα, όπως συνηθίζει να χρησιμοποιεί ο Γιάννης Καστρίτης, θα πρέπει να επιτευχθεί καλύτερη άμυνα, να επιδιώξει να παίξει καλύτερη άμυνα και να πλησιάσει στο σκορ, έτσι ώστε να μπορέσει συνέχεια να διεκδικήσει και την νίκη. Οι παίκτες του Αρκαδικού επιστρέφουν από το time out. Στον άσο είναι ο Γκόβας, στο 2 ο Πόπαντιτς, στο 3 ο Κοψάφτης, στο 4 ο Σάκοτα και στο 5 ο Γιαννουλάκος. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή 3 από τους 5 παίκτες του Αρκαδικού παίζουν με 4 φάουλ. Την μπάλα κατεβάζει ο Γκόβας για επίθεση του Αρκαδικού. Κοψάφτης στο Γιαννουλάκο, στην κορυφή. Πόπαντιτς με την μπάλα, στον Γκόβα και πάλι. Γιαννουλάκος στείνει ένα ψηλό screen. Γκόβας στον Πόπαντιτς. Η μπάλα στον Κοψάφτη, ο οποίος δίνει στο Γιαννουλάκο, παίζει χαμηλά, σουτάρει και ευτυχώς ευστοχή. 12 πόντους η διαφορά, 46-58. Το δεύτερο καλάθι του Γιαννουλάκο και τα δύο τα έχει πετύχει στην τρίτη περίοδο. Κατσαρές με την μπάλα. 1 και 20 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Κοψάφτης μπροστά του, τον μαρκάρει, πετάει την μπάλα και χάνει το καλάθι. Προσπαθεί ο Αρκαδικός να εκδηλώσει μια γρήγορη επίθεση με τον Πόπαντιτς. Διεισδύει, σουτάρει και ευστοχή. Ευστοχή, ναι. Στους 10 πόντους η διαφορά. 1 λεπτό πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Ο κόσμος ξεσηκώνεται με ένα μικρό σερί 4-0 του Αρκαδικού. Μπόγιαν με την μπάλα στον Τότσιο. Ο Γκόβας μπροστά του. Τότσιος διεισδύει, σουτάρει, χάνει το καλάθι, όμως η ολιγορία στην άμυνα του Αρκαδικού οδηγεί σε επιθετικό rebound. Ο Γελακόπουλος στο σουτ. Αστοχή. Το rebound από τον Αρκαδικό και έχουμε δύο επιθέσεις ακόμα. Μία για κάθε ομάδα. Κοψάφτης στο Γιαννουλάκο. Γιαννουλάκο στον Γκόβα. Ευτύχημα θα είναι να μειωθεί η διαφορά κάτω από τους 10, έτσι ώστε να μπούμε στην τέταρτη περίοδο με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Γκόβας, φάουλ. Με αρκετή καθυστέρηση ο διαιτητής σφύριξε το φάουλ. Στο heads out, αυτό που προσπαθούν από την αρχή του παιχνιδιού να κάνουν οι παίχτες της Καβάλας, δηλαδή για να σπάσουν το screen, βγάζουν τον ψηλό παίχτη μπροστά στο guard, έτσι ώστε να μην υπάρξει ο ελεύθερος διάδρομος και δημιουργείται μια παγίδα στον επιθετικό, ο οποίος θα πρέπει παίχτης του Αρκαδικού να βρει τον ελεύθερο παίχτη μετά την παγίδα αυτή. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχει επιτευχθεί αυτό, δεν έχει βρεθεί ο ελεύθερος παίχτης, έτσι ώστε να υπάρξει και το ελεύθερο σουτ. Ευελπιστούμε όμως με τις τελευταίες καλές άμυνες της ομάδας του Αρκαδικού ότι έχει αφυπνιστεί η ομάδα και μπαίνοντας στο τέταρτο δεκάλεπτο θα καταφέρουμε να ισοφαρίσουμε και να διεκδικήσουμε την νίκη. Μόλις το πρώτο φάουλ του Μπόγιαν για την ομάδα της Καβάλας. Ο Μπόγιαν, ο οποίος έχει παίξει σχεδόν σε όλο το μάτς, είναι το πεντάρι της ομάδας της Καβάλας και παρόλα αυτά μόλις πριν σφυρίχθηκε το πρώτο του φάουλ. 7 παίκτες της Καβάλας έχουν χρεωθεί φάουλ και 9 για τον Αρκαδικό. Βέβαια η Καβάλα, μιλάμε για παίκτες που έχουν από 2 φάουλ κατά μέσο όρο και για τον Αρκαδικό με 4. «17 και 8 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου, στους 10 πόντους η διαφορά. Ο Γκόβας στις βολές είναι έτοιμος να σουτάρει 2 ελεύθερες βολές μετά το φάουλ του Μπόγιαν. Πετυχαίνει την πρώτη, είναι απόλυτα εύστοχος σήμερα από τη γραμμή των ελευθέρων βολών. Πετυχαίνει και τη δεύτερη. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Αρκαδικού σήμερα και η διαφορά στους 8 πόντους. Μια τελευταία επίθεση τρίτης περίοδου είναι για την Καβάλα. Κατσαρές με την μπάλα στον Καλαμπάκα. Καλαμπάκας διεισδύει με τον Γιαννουλάκο μπροστά του, χάνει το καλάθι. Ο Πίνης στο rebound. Μια γρήγορη επίθεση, δεν θα προλάβουν. Ο Γκόβας πετάει την μπάλα. Αστοχή. Δεν πειράζει. Στους 8 πόντους η διαφορά. Στο ξεκίνημα της τέταρτης περίοδου θα μπούμε
με 8 πόντους διαφορά. Με ένα μικρό σερί έκλεισε ο Αρκαδικός, 6-0. Μείωσε τη διαφορά από τους 14 πόντους που είχε φτάσει στους 8. Όσα προβλήματα και να υπάρχουν με τα φάουλ, ό,τι και να έχει γίνει, είναι δεδομένο ότι οι παίχτες του Αρκαδικού, όπως και στα υπόλοιπα μάτς, θα δώσουν το 100% τους, θα αυξήσουν ακόμα περισσότερο την προσπάθειά τους και όποιος αγωνιστεί στην τέταρτη περίοδο θα τα δώσει όλα έτσι ώστε να διεκδικήσουμε την νίκη. Είναι δεδομένο ότι στα τελευταία λεπτά θα επιδιώξει ο Αρκαδικός ακόμα μεγαλύτερη πίεση απέναντι στους περιφερειακούς της Καβάλας. Θα προσπαθήσει να σπάσει το ρυθμό, να πετύχει εύκολα καλάθια, γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να επιστρέψει στην διεκδίκηση της νίκης. Η τρίτη περίοδος δεν ήταν καλή για την ομάδα μας, όμως εννοείται ότι τίποτα δεν έχει τελειώσει. Πρώτο σκόρερ για τον Αρκαδικό στο ξεκίνημα της τέταρτης περίοδου είναι ο Γκόβας με 15 πόντους, 8 στις 8 βολές. Δεύτερος ο Πόπαντης με 13 πόντους, αλλά με 2 στα 7 δίποντα. Και τρίτος ο Σάκοτα, ο οποίος έχει μείνει με 9 πόντους από το πρώτο ημίχρονο. Από την άλλη για την Καβάλα, ο Καλαμπάκας παραμένει πρώτο σκόρερ με 16 πόντους. Ο Μπόγιαν Κριστεύσκι έχει 13 και ο Καραποστόλου με τον Αγγελακόπουλο από 9. Ξεκίνημα τέταρτης περίοδου με επίθεση από την Καβάλα. Μπόγιαν στον Καλαμπάκα, Καλαμπάκα στον Τότσιο. Τότσιος διεισδύει, βγάζει έξω στον Κατσαρέ, μια ανάποδη πάσα, ο οποίος σουτάρει για 3 ευτυχώς, αστοχή. Οι παίχτες του Αρκαδικού χάνουν την μπάλα, δεν πειράζει, ο Γιαννουλάκος με το κομψάφτη μπερδεύτηκαν, όμως ο κόσμος χειροκροτεί την προσπάθεια. Είναι πολύ καλύτερο να διεκδικούν δύο παίχτες μας στο rebound παρά κανένας. Κατσαρές με την μπάλα στον Καραποστόλου. Καραποστόλου με τον Μπόμπαντιτς. Όσο πλησιάζουμε προς το τέλος, ο Καραποστόλου σουτάρει το rebound από τον Κατσαρέ. Ο Καραποστόλου θα παίρνει όλο και περισσότερες προσπάθειες και η μπάλα θα περνάει συνέχεια από αυτόν. Ο κόσμος διαμαρτύρεται βεβαίως για την προηγούμενη φάση, γιατί ο Μπόγιαν σε ένα screen φάνηκε να κάνει επιθετικό φάουλ στον γκάρντ που μάρκαρε τον Καραποστόλου. Κατσαρές με τον Μπόγιαν αλλάζουν την μπάλα. Στον Τότσιο. Τότσιος στην περιφέρεια για τον Καλαμπάκα που σουτάρει και πάλι εύστοχος. Ο Καλαμπάκας έχει κάνει μεγάλη ζημιά στον Αρκαδικό. Έχει πετύχει 19 πόντους. Ενώ στην επαναφορά τώρα του Αρκαδικού ο διαιτητής... Απίστευτα πράγματα σήμερα από τους διαιτητές. Μέχρι και ο προπονητής του Αρκαδικού, Γιάννης Καστρίτης, που δεν δείχνει να διαμαρτύρεται ποτέ και δέχεται πάντα τις αποφάσεις, σήμερα έχει βγει από τα ρούχα του. Κατσαρές στον Καλαμπάκα. Καλαμπάκας και πάλι απειλή. Σουτάρει ευτυχώς. Αστόχησε. Γκόβας. Γκόβας κατεβάζει την μπάλα. Γκόβας με την μπάλα στον Πόπαντιτς. Προσπαθούν να κάνει ένα σκρίνο Γιαννουλάκος. Πόπαντιτς στον Γκόβα. Γκόβα στον Κομψάφτη, ο οποίος σουτάρει για 3. Παίρνει το φάουλ. Αστοχή στο τρίποντο, αλλά θα είναι 3 βολές. Θα έχει δικαίωμα για 3 βολές. Ο Κοψάφτης είναι παίχτης για δύσκολες στιγμές, είναι λόγω της εμπειρίας του παίχτης ο οποίος θα πάρει δύσκολα σουτ, ειδικά προς το τέλος των αγώνων. Αν καταφέρει και μείνει παρά τα 4 φάουλ εντός του παιχνιδιού, θα είναι ένας από τους μοχλούς που θα στηριχτεί ο Αρκαδικός. Εύστοχος στην πρώτη βολή, στους 10 πόντους, διαφορά 51-61. Άστοχος στη δεύτερη, έχει δικαίωμα για άλλη μια βολή. Δύο στις 3.
52-61. Και αλλαγή για την ομάδα της Καβάλας, ο Κατσαρές έξω, ο Καλαϊτζίδης με 4 φάουλ, με 3 φάουλ μέσα. Καλαϊτζίδης κατεβάζει την μπάλα. Στον Καραποστόλου και πάλι μπάλα. Τον κυνηγάει ο Πόπαντιτς παντού. Διεισδύει, δίνει μια πάσα, αλλά ο Μπόγιαν δεν κατάλαβε. Θεώρησε ότι θα κάνει μπάσιμο, δεν κατάλαβε την πάσα του συμπαίχτη του και η μπάλα για τον Αρκαδικό. Στους 9 πόντους διαφορά, ευκαιρία να μειωθεί και στους 7. Τώρα κατεβάζει την μπάλα ο Πόπαντιτς. Στο Κομψάφτη. Σάκοτα, το σουτ. Γιαννουλάκος στο επιθετικό rebound. Αστοχή. Ήταν άτροχος ο Γιαννουλάκος, πήρε το επιθετικό rebound αλλά αστόχησε από πλεονεκτική θέση. Παραμένει διαφορά στους 9. Καραποστόλου τώρα την μπάλα. Ο διαιτητής διακόπτει το μάτς, ο Καλαμπάκας πρέπει να έχει τραυματιστεί. Γίνεται αναγκαστική αλλαγή. Μπαίνει στο μάτς ο Αγγελακόπουλος. Οι μάχες προσπαθώντας να περάσουν οι αμυντικοί από τα σκριν είναι μεγάλες, όπως και στη ρακέτα. Και όσο περνάει η ώρα θα γίνονται ακόμα μεγαλύτερες. Ο Τότσιος από την περιφέρεια. Στείνει ένα σκριν ο Μπόγιαν, σουτάρει ο Τότσιος, τρίποντο, αστοχή ευτυχώς. Κοψάφτης προσπαθεί να βγάλει ευνηδιασμό. Στον Κόβα. Ο Γκόβας διεισδύει και πέτυχε. Δυστυχώς αστοχή. Όπως και στην προηγούμενη φάση ο Γιαννουλάκος, ο Γκόβας έκανε μια πολύ ωραία διείσδυση, αλλά η μπάλα για λίγο δεν μπήκε στο καλάθι. Ήταν καλή επιλογή του γιατί βρήκε ανοργάνωτη την άμυνα. Ο κόσμος του Αρκαδικού προσπαθεί να εμψυχώσει τους παίχτες. Βλέπει ότι έχουν πάθος. Δεν τους έχει πάει η τύχη στις τελευταίες δύο επιθέσεις. Άλλη μια καλή άμυνα. Κοψάφτης με την μπάλα στον Πόπαντιτς. Πόπαντιτς στο Κοψάφτη και πάλι. Στο Σάκοτα και καλάθι. Στους 7 πόντους η διαφορά. Ο Αρκαδικός ήταν άτυχος δύο επιθέσεις προηγούμενες. Έπαιξε όμως καλή άμυνα. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Και μέσω της καλής άμυνας μείωσε τη διαφορά. Αγγελακόπουλος στον Καραποστόλου. Καραποστόλου με την μπάλα στον Μπόγιαν. Αυτό στον Τότσιο. Ο Τότσιος διεισδύει με τον Γιαννουλάκο μπροστά του. Κάνει ένα μπάσιμο πολύ δύσκολο. Μπόγιαν παίρνει το επιθετικό. Ευτυχώς αστοχή και αυτός και φάουλ. Επιτέλους ένα φάουλ για τον Αρκαδικό στον Κόβα. Σε κάθε διεκδίκηση του rebound, ακόμα και όταν έχει εξασφαλίσει παίχτης του Αρκαδικού το αμυντικό rebound, γίνονται διάφορα επιθετικά φάουλ κάτω που δεν σφυρίζονται. Ευτυχώς στην τελευταία φάση σφυρίχθηκε. Από τα αξιοπερίεργα του σημερινού παιχνιδιού είναι ότι ο Αρκαδικός στο 4 δεκάλεπτο δεν έχει κάνει κάποιο φάουλ από τους διαιτητές. Δεν βρήκαν κάποιο φάουλ μάλλον να τους ρίξουν. Το σκορ 54-61, 6 και 36 πριν το τέλος του μάτς. Οι άμυνες όπως είναι φυσικό έχουν σκληρύνει και οι παίχτες βέβαια έχουν κουραστεί. Τα καλάθια μπαίνουν πολύ πιο δύσκολα από προηγούμενες επιθέσεις. Με την ομάδα της Καβάλας έχει σοβαρό πλεονέκτημα γιατί όλοι οι παίχτες είναι με 2 φάουλ. Εκτός από τον Καλαϊτζίδη που έχει 3. Ο Ψάφτης στον Πόπαντιτς. Ο Πόπαντιτς έχει γυρίσει σε θέση playmaker πλέον και ο Γκόβας έχει πάει στο 2. Κοψάφτης με την μπάλα. Έχει τον Τότσιο αντίπαλο, είναι κοντότερος, πρέπει να το εκμεταλλευτεί. Βγαίνει το heads out. Στον προδρόμο η μπάλα. Προδρόμου στον Γκόβα. Ο Γκόβα στο σουτ από τον Πόπαντιτς. Εύστοχος ο Πόπαντιτς. Εύστοχος ο Πόπαντιτς. Άλλο ένα τρίποντο από τον Πόπαντιτς. Στους 4 πόντους η διαφορά, 57-61. Κατσαρές με την μπάλα. Όλο το γήπεδο στο πόδι. Καλαϊτζίδης. Καλαϊτζίδης στο Μαρμαρινό. Γιαννουλάκος καλή άμυνα χωρίς φάουλ. Καλαϊτζίδης. Πολύ καλή άμυνα από τον Γιαννουλάκο. Παραλίγο να κλέψει το Μαρμαρινό. 2-1. Τελείωσε η επίθεση της Καβάλας. Το σφύριξε ο διαιτητής. Μπράβο στην άμυνα του Αρκαδικού. Βλέπουμε όλο το γήπεδο στον αέρα. Time out. Ο προπονητής της Καβάλας, ο κύριος Τσίμας, για να ανακόψει τον ίστρο του Αρκαδικού. 57-61, 5 και 48 πριν το τέλος του αγώνα. Ο Αρκαδικός στις τελευταίες 5 επιθέσεις της Καβάλας έχει καταφέρει να βγάλει μερικές πολύ καλές άμυνες. Παρότι σε δικές του επιθέσεις στην αρχή ήταν άτυχος, επέμεινε και κατάφερε τελικά να μειώσει τη διαφορά. 7-0 σερί για τον Αρκαδικό. Και είναι αυτό που σας λέγαμε και νωρίτερα, ότι ο Γιάννης Καστρίτης
έχει κατεβάσει ένα αρκετά χαμηλό πλέον σχήμα, έχει περάσει στο μάτς και ο Προδρόμου, ο οποίος σε πολλά μάτς φέτος έχει αγωνιστεί και ως τεσάρι, ενώ η φυσική του θέση είναι περιφερειακός, στο 2-3. Έχει αγωνιστεί πολλές φορές και ως τεσάρι, όπως και στην προκειμένη περίπτωση, προκειμένου να είναι πιο μαχητικός και πιο πιεστικός στην άμυνά του Αρκαδικός, διότι δεν έχει άλλη επιλογή. Και άλλωστε όλοι του υψηλοί έχουν και πρόβλημα με φάουλ. Τα τελευταία 2 λεπτά του τρίτου δεκαλέπτου και τα 5 που έχουν παιχτεί ως τώρα στο τέταρτο δεκάλεπτο, το επιμέρους σερί είναι 13-3 υπέρ του Αρκαδικού. Ένα συγκλονιστικός Αρκαδικός, με τα τούτο να είναι φορτωμένα με φάλα από το δεύτερο και το τρίτο δεκάλεπτο, κερδίζει το ζεστό χειροκρότημα του κόσμου και κάνει τα πάντα για την ανατροπή. Γκόβας με την μπάλα. Στον Κοψάφτη, ο οποίος μαζί με τον Γκόβα και με τον Μπόμπαντιτς συνθέτουν την περιφερειακή τριάδα. Στο 4 ο Προδρόμου και στο 5 ο Γιαννουλάκος. Τρίτο φάουλ για τον Μαρμαρινό της Καβάλας. Γκόβας με την μπάλα, παίρνει το screen από τον Γιαννουλάκο. Βρίσκει τον Γιαννουλάκο και πάλι μετά το pick and roll. Και ο Γιαννουλάκος μια ωραία ραβέρσα, πετυχαίνει το καλάθι και μειώνει στους 2 πόντους. Η διαφορά στους 2 πόντους. Η ραβέρσα αυτή του Γιαννουλάκου θύμισε Καρίμ Αμπτούλ Τζαπάρ. Τότσιος με την μπάλα για την Καβάλα. Μαρμαρινός. Καλαϊτζίδης. Καλαϊτζίδης με τον Κοψάφτη. Σουτάρει από κοντινή απόσταση. Αστοχή. Το rebound από τον Κοψάφτη και από τον Προδρόμου. Γκόβας για καινούργια επίθεση και ευκαιρία να ισοφαρίσουμε, να περάσουμε και μπροστά. Γιαννουλάκος στείλει ένα ψηλό screen. Γκόβας σουτάρει ελεύθερος. Η μπάλα μπαίνει και βγαίνει. Καλή ήταν η επίθεση. Μετά το screen έμεινε μόνος του. Ο Αγγελακόπουλος εδώ βγαίνει μόνος του για την Καβάλα. Κοιμήθηκαν δυστυχώς οι παίκτες του Αρκαδικού. Δεν πρόλαβαν να επιστρέψουν και δέχτηκαν ένα καλάθι που δεν έπρεπε. Στους 4 πόντους διαφορά. 59-63. 4,5 λεπτά. Το μάτς όμως πλέον είναι ντέρμπι. Κοψάφτης. Κοψάφτης πετυχαίνει το καλάθι. Αυτό που σας είπαμε, ο Κοψάφτης δηλώνει παρόν στην τελευταία περίοδο με 4 φάουλ. Προφυλάσσει τον εαυτό του και ταυτόχρονα παίζει καλά και στην επίθεση. Κατσαρές διεισδύει παραλίγο το κλέψιμο. Τότσιος στον Καλαϊτζίδη, στον Τότσιο. Ο Τότσιος στο Μαρμαρινό. Προσπαθεί να πετύχει το καλάθι, ο Γιαννουλάκος θα τον πιέσει και θα πάρει και το rebound. Προδρόμου με την μπάλα. Προδρόμου προσπαθεί γρήγορα να εκδηλώσει επίθεση και χρεώνει τον Κατσαρέ με φάουλ. Είναι οι παίχτες της Καβάλας αυτοί που διαμαρτύρονται τώρα. Η Καβάλα έχει 4 φάουλ. Ενώ συμπληρώνει και 5 φάουλ ο Κατσαρές, ο πιο έμπειρος παίχτης ή ένας από τους πιο έμπειρους παίχτες αυτής της ομάδας. Και πολλές φορές το καθαρό μυαλό της Καβάλας. Επιστρέφει στο παιχνίδι και ο Καραποστόλου. Γκόβα στον Κοψάφτη. Στο Γιαννουλάκο και αυτό στον Μπόμπαντιτς. Ο Κοψάφτης βγαίνει από τα screen. Ο Γκόβας. Ο Γκόβας με την μπάλα στα χέρια του προσπαθεί να κάνει pick and roll. Διεισδύει, πετυχαίνει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Υποπίεση και ισοφαρίζει. 63-63. 3 και 37 πριν το τέλος. Μεγάλη εμφάνιση και από τον Γκόβα σήμερα. Αγγελακόπουλος προσπαθεί να αποστάρει. Χάνει το καλάθι. Γιαννουλάκος στο rebound. Γκόβας με την μπάλα. Γιαννουλάκος είναι από τους πρώτους rebounder του πρωταθλήματος φέτος. Πόπαντιτς τώρα. Πόπαντιτς σε μια οργανωμένη προσπάθεια. Απέναντί του ο Τότσιος, ένας πολύ καλός αμυντικός. Αλλά αργός λόγω της ηλικίας του πλέον. Προδρόμου μετά την πάσα του Πόπαντιτς και βήματα ο διαιτητής. Ο διαιτητής σφυρίζει βήματα. Ενώ βγήκε μια πολύ ωραία πάσα από τον Πόπαντιτς σε κόψιμο κάτω από το Ιστεφάνι, από το καλάθι της Καβάλας του Προδρόμου. Δυστυχώς ο διαιτητής ανακάλυψε βήματα, προκαλώντας έντονες αντιδράσεις από όλους τους ανθρώπους εδώ, τους φιλάδελφους του Αρκαδικού. Συνεχίζουμε, προσπαθούμε για καλύτερη άμυνα. Καραποστόλη με την μπάλα. Πάνω βγάζει έξω Τότσιος στον Καλαϊτζίδη για 2. Είναι εύστοχος ο Καλαϊτζίδης.
63-65, 2 και 40 πριν το τέλος του αγώνα. Πόντο πλέον οι ομάδες, κάθε επίθεση είναι πάρα πολύ σημαντική. Κοψάφτης, παραλίγο να χάσει την μπάλα, βγάζει τον Μπόμπαντιτς, ο οποίος σουτάρει για 3 πόντους, αστοχή. Ο Μπόγιαν, επιθετικό φάουλ, δεν σφυρίχτηκε και η μπάλα στην καβάλα. Βλέπουμε ότι ο ξένος της καβάλας παίζει αρκετά με τους αγκώνες του και όμως δεν έχει σφυριχθεί κάποιο φάουλ. Στην προηγούμενη φάση, ενώ πήρε το rebound, χτύπησε παίχτη του Αρκαδικού, ξεσηκώνοντας για άλλη μια φορά τις διαμαρτυρίες, αλλά δεν σφυρίχτηκε τίποτα. Και βλέπουμε τους διαιτητές να απειλούν τον Γιάννη Καστρίτη με τεχνική ποινή για τις διαμαρτυρίες και των παικτών αλλά και του πάγκου. Γεγονός πρωτόγνωρο για τον Γιάννη, γιατί είναι από τα πιο ήσυχα παιδιά, αλλά σήμερα δυστυχώς πάμε στο παιχνίδι μας. Τότσιος με την μπάλα. Τότσιος, πάσα στον Μπόγιαν, ο οποίος καρφώνει. Εδώ μέτρησε η εμπειρία, πήρε ο Τότσιος επάνω του 2 παίχτες και έμεινε ελεύθερος μετά το screen ο ψηλός του Ισκαβάλας, ο οποίος κάρφωσε. 4 πόντους, 2 λεπτά πριν το τέλος, πίσω ο Αρκαδικός. Γκόβα στον προδρόμο. Το χαμηλό σχήμα του Αρκαδικού παραμένει ίδιο. Πόπαντιτς, Γκόβας. Σούτ από τον Κοψάφτη από τη γωνία για 3, αστοχή. Το rebound από τον προδρόμο, επιθετικό. Καινούργια επίθεση, ανανεώνεται η επίθεση του Αρκαδικού με το επιθετικό του προδρόμου. Γκόβας με την μπάλα. Γκόβας, ένα screen από τον πάνω. Γκόβας, σουτάρει για 2, αστοχή. Κλέβει την μπάλα ο παίκτης του Αρκαδικού μετά το rebound της Καβάλας. Δυστυχώς η μπάλα είναι για την Καβάλα. Προσπάθησαν οι παίκτες του Αρκαδικού για το επιθετικό rebound. Έκλεψαν προς στιγμή την μπάλα, η μπάλα όμως βγήκε έξω. 1 και 30 πριν το τέλος του μάτς, 63-67. Σε πολύ δύσκολη θέση ο Αρκαδικός, θα πρέπει να παίξει μια καλή άμυνα. Η μπάλα στον Καραποστόλου. Και τώρα Τότσιος, όλοι οι έμπειροι παίχτες της Καβάλας μέσα. Γιαννουλάκος με τον Τότσιο. Τότσιος στον Μπόγιαν, ο οποίος κάτω το στεφάνι κόβεται από τον Γιαννουλάκο, αλλά έχει σφυριχτεί φάουλ. Έχει σφυριχτεί φάουλ στον Γκόβα. Πλέον η φασαρία είναι πάρα πολύ στο γήπεδο και δεν ακούγονται ούτε τα σφυρίγματα. Καλά. Τότσιος με την μπάλα, με αντίπαλο τον Γκόβα. Screen ψηλά, όπως σε όλες τις τελευταίες φάσεις. Τότσιος μόνος του για 3 και ευστοχή. Ο Τότσιος, ο οποίος δεν είχε πετύχει πάρα πολλούς πόντους σήμερα, ευστοχή σε ένα πολύ μεγάλο τρίποντο. 7 πόντους η διαφορά, 1 λεπτό πριν το τέλος. Πόπαντιτς. Τώρα ο Αρκαδικός θέλει τρίποντο. Προδρόμου για 3. Αστοχή. Το rebound η Καβάλα. Και φάουλ από τους παίχτες του Αρκαδικού. Πραγματικά μια συγκλονιστική προσπάθεια για τους παίκτες και την ομάδα του Αρκαδικού που δέχτηκαν το φρένο από την τριάδα των διαιτητών. Μια απίστευτα εχθρική διαιτησία στην Τρίπολη σήμερα. Η μπάλα από απ' έξω. Ο Αρκαδικός δεν έχει συμπληρώσει την τέταρτη περίοδο 5 φάουλ. Οπότε δεν μπορεί να διακόψει και το χρόνο. Καλατζίδης με την μπάλα, Κοψάφτης. Ο Μπόγιαν. Και τώρα σφυρίζεται το φάουλ από τον Γιαννουλάκο στον Μπόγιαν. Όχι, ο ένας διαιτητής αμυντικό, άλλος επιθετικό. Υπερισχύει η γνώμη του διαιτητή που σφύριξε επιθετικό φάουλ υπέρ του Αρκαδικού. Για να δούμε, 40 δευτερόλεπτα, 7 πόντους η διαφορά. Και πάλι φάουλ από τον Τότσιο στην προσπάθειά του να μην πάρει την μπάλα, να παίξει overplay τον Μπόμπαντιτς, ο οποίος θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. 33 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του αγώνα. Η διαφορά στους 7 πόντους. Ενώ σε όλα τα δεκάλεπτα ο Αρκαδικός είχε περισσότερα φάουλ, τα διπλάσια φάουλ από την Καβάλα, σε αυτό το δεκάλεπτο έχει 3 φάουλ, ενώ η Καβάλα έχει συμπληρώσει τα 5. Και αυτό προκαλεί ένα πρόβλημα γιατί δεν μπορεί να σταματάει ο χρόνος από φάουλ του Αρκαδικού. Το φάουλ τελικά υποδείχτηκε όχι στον Μπόμπαντιτς, αλλά στον Γκόβα, ο οποίος πετυχαίνει άλλο ένα πόντο από βολή. Έχει 9 ή 10 στις 10 σήμερα. Και θα έχει την ευκαιρία να μειώσει ακόμα περισσότερο στους 5 πόντους. 33 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, στους 5 πόντους η διαφορά. Μια καλή άμυνα τώρα.
Παραλίγο να κλέψει την μπάλα ο Γκόβας. Ο Τότσιος περνάει στο όριο το κέντρο. Δεν αφήνει την μπάλα για να γίνει σε αυτόν το φάουλ. Στον Καραποστόλου τώρα. Στον Καλαϊτζίδη. Κρατάνε την μπάλα οι παίχτες της Καβάλας με την εμπειρία τους. Ροκανίζουν το χρόνο. Και το φάουλ γίνεται στον Τότσιο στα 12 δευτερόλεπτα. Οι παίχτες του Αρκαδικού καθυστέρησαν πάρα πολύ να κάνουν φάουλ. Και τελικά έγινε το φάουλ στον Τότσιο σε έναν πάρα πολύ εύστοχο και έμπειρο παίχτη. Αλλά και πάλι δεν υπάρχουν βολές γιατί ο Αρκαδικός δεν έχει συμπληρώσει τα 5 φάουλ. Καραποστόλου επαναφέρει στον Μπόγιαν. Καινούριο φάουλ. Τώρα συμπληρώνονται τα 5 για τον Αρκαδικό. Θα έχει δικαίωμα για βολές ο Μπόγιαν. 11 και 7 πριν το τέλος του αγώνα. 65-70 υπέρ της Καβάλας. Ο Γιαννουλάκος βγαίνει από το παιχνίδι με 5 φάουλ. Θέση του παίρνει ο Καραμαλέγκος. Μπόγιαν ευστοχή στην πρώτη βολή. Η διαφορά στους 6 πόντους. Δεν είναι εύκολο να γυρίσει το παιχνίδι με αυτή τη διαφορά και με 11 δευτερόλεπτα να υπολείπονται. Ευστοχή και στη δεύτερη ο Μπόγιαν και διαφορά στους 7 πόντους. Time out από του Γιάννη Καστρίτη για την τελευταία ίσως επίθεση του Αρκαδικού. Η Καβάλα είχε από την αρχή του αγώνα το προβάδισμα, μπόρεσε και κράτησε αυτό, το αύξησε μέχρι και στους 14 πόντους, άντεξε στην πίεση του Αρκαδικού, ο οποίος, στην αντεπίθεση του Αρκαδικού, ο οποίος κατάφερε να ισοφαρίσει το μάτς στα τελευταία λεπτά με υπερπροσπάθεια, αλλά δυστυχώς η διαφορά εμπειρίας των δύο ομάδων μέτρησε στα τελευταία λεπτά και μπόρεσε να διατηρήσει την διαφορά, η οποία πλέον είναι στους 7 πόντους και να την αυξήσει στους 7 πόντους. Με 11 και 7 δευτερόλεπτα, 11,7 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, θα επιδιώξει ένα θαύμα ο Αρκαδικός. Ό,τι όμως και να γίνει, το πρωτάθλημα είναι μεγάλο. Πρόκειται για μαραθώνιο, οι αγώνες στην Α2 είναι πάρα πολλοί. Ο κόσμος του Αρκαδικού θα είναι εδώ και θα υποστηρίζει την ομάδα η οποία και σήμερα πάλεψε μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Γκόβας στην επαναφορά. Από τα screen βγαίνει ο Πόπαντιτς, ο οποίος κερδίζει το φάουλ και θα πάει για 2 βολές. Οι φίλαθλοι φωνάζουν. Πιθανώς υπήρχε και εντολή στον παίχτη της Καβάλας να κάνει φάουλ για 2 βολές και να αποφευθεί το τρίποντο. Ο Πόπαντιτς ευστοχή στην πρώτη βολή, η διαφορά στους 6. Και στη δεύτερη η διαφορά στους 5. 10 δευτερόλεπτα. Αλλαγή και πάλι ο Κοψάφτης εκτός, ο Πίνης εντός για μια καλή άμυνα. Αλλαγή και για την Καβάλα, ο Τότσιος εντός. Και αλλαγή ο Αγγελακόπουλος. Αλλαγές handball πλέον για τις τελευταίες επιθέσεις και άμυνες. Αμέσως το φάουλ από τον Πόπαντιτς, βολές για τον Τότσιο. 9 και 6 πριν το τέλος, τους 5 πόντους διαφορά. Ένας από τους πιο έμπειρους παίχτες της Καβάλας και από τους πρώτους σκόρερ χρόνια στην Α2, με μεγάλη καριέρα στους Ίκαρους Σερών. Ο Κώστας Τότσιος στις βολές. Είναι εύστοχος στην πρώτη. Στους 6 διαφορά και πάλι. Και τώρα στους 7. Και πάλι αλλαγή ο Προδρόμου στο παιχνίδι. Χαμηλώνει το σχήμα και πάλι ο Καστρίτης και στη θέση του ο Πάνου για μια γρήγορη επίθεση και αν είναι δυνατόν για κάποιο τρίποντο. Γκόβας με την μπάλα.
Διεισδύει και πετυχαίνει 2, όχι, χάνει το καλάθι και πάλι χάνει το καλάθι. Το παιχνίδι έχει τελειώσει, 67-74. Η Καβάλα πετυχαίνει μια πολύ μεγάλη νίκη μέσα στο ΔΑΚ της Τρίπολης. Ο Αρκαδικός πάλεψε το παιχνίδι με αρκετά κόντρα σφυρίγματα, με πολλά φάουλ σε βάρος του. Δεν κατάφερε να πάρει τη νίκη, όμως υπάρχει συνέχεια. Ο χρόνος είναι σύμμαχος του Αρκαδικού, θα παλέψει και τα υπόλοιπα παιχνίδια έτσι ώστε να μπορέσει να αναρριχηθεί στη βαθμολογία. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους όσοι δούλεψαν για την συγκεκριμένη μετάδοση και κυρίως τον Αντώνη Κανάκη, ο οποίος ήταν στην κάλυψη του αγώνα. Η Αρκαδική TV θα βρίσκεται και στα υπόλοιπα μάτς, τα εντός έδρας, στο πλάι του Αρκαδικού και θα μεταδίδει όλους τους αγώνες του. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.